χαίρετε. Καλώς ήρθατε εδώ σε ένα ακόμη βράδυ Τρίτη στην εκπομπή Επίκαιρα. Απόψε, ενέργεια της επικαιρότητας, θα ασχοληθούμε με το μεταναστευτικό πρόβλημα. Βεβαίως, το μεταναστευτικό είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν έχει προκύψει για την Σάμο και για τα δικά μας νησιά τις τελευταίες ώρες ή τις τελευταίες ημέρες. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο το βιώνουμε άλλοτε με μεγαλύτερη, άλλο με μικρότερη ένταση, εδώ και περίπου μία εικοσαετία, από το 1997-1998 μέχρι και αυτή την ώρα που μιλάμε, με τα στοιχεία συνεχώς να μεταβάλλονται ό,τι αφορά στις εισρωές των μεταναστών προς την χώρα μας. Απόψε θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε το πρόβλημα όχι από την πλευρά των μεταναστών, γιατί όπως κάθε πρόβλημα έτσι και αυτό έχει δύο όψεις, αλλά από την πλευρά των ανθρώπων που έρχονται σε καθημερινή επαφή με τους ανθρώπους αυτούς, τους μετανάστες, τους πρόσφυγες, ας βάλει ο κανένας όποιον χαρακτηρισμό θέλει, αλλά και με τα προβλήματα τα οποία προκύπτουν από αυτή την καθημερινή επαφή. Άλλες φορές είναι φόβοι για την υγεία των ίδιων αλλά και των ανθρώπων αυτών που έρχονται ταλαιπωρημένοι από μακρύ ταξίδι. Άλλες φορές είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούμε εμείς απλά να τα φανταστούμε. Πάμε λοιπόν να καλωσορίσουμε εδώ στο στούντιο. Καταρχήν θα ξεκινήσω από την κυρία της παρέας, η κυρία Στέλλα Ψιακή. Είναι εκπρόσωπος, είστε αντιπρόεδρος, έτσι, αντιπρόεδρος της Ένωσης Προσωπικού Λιμενικού Σώματος Χίου και Σάμου. Καλώς ήρθατε. Ο κύριος Νίκος Τσίγκος είναι πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Σάμου. Καλώς ήρθατε. Και ο καλός συνάδελφος, ο Χάρης Ζαπουδάκης, δεν χρειάζεται πολλές συστάσεις, αλλά για τους τύπους θα συστήσω για το Χάρη. Καλώς ήρθες, Χάρη. Καλησπέρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ και θα ήθελα να ξεκινήσω έτσι, γιατί η επικαιρότητα τρέχει και πριν πάμε στα επιμέρους ζητήματα, που είναι πολλά και σημαντικά, θα ήθελα να ξεκινήσω, Χάρη, από το ρεπορτάζ, το οποίο ακόμη και την ώρα τώρα που μιλάμε, ενδέχεται να μεταβάλλεται και ως προς τον αριθμό των μεταναστών και να έχουμε κάτι άλλο. Να ξεκινήσω με το σημερινό, να πω ότι σήμερα τις πρώτες πρωινές ώρες υπήρξε μια επιχείρηση η οποία έγινε ανοιχτά νότιο-ανατολικά του Αγαθονησίου. Ένα πλωτό μάλλον ένα σκάφος του πολεμικού ναυτικού εντόπισε μια λέμβο η οποία σιγά σιγά βυθιζόταν και είχε πάνω 42 άτομα, μεταξύ αυτών 7 παιδιά και 6 γυναίκες. Άμεσα ειδοποιήθηκε το πλωτό σκάφος του λιμεναρχείου, έσπευσε στην περιοχή και κατάφεραν ευτυχώς να αποβιβάσουν με ασφάλεια από τη λέμβο και να επιβιβάσουν στα πλωτά τους μετανάστες, οι οποίοι ήταν 42 τον αριθμό. Και αυτό βυθιζόταν και αυτό, έτσι. Βυθιζόταν και μόλις τους πήραν, βυθίστηκε κιόλας. Και η πραγματικότητα είναι ότι οι ίδιοι μετά οι μετανάστες είπαν ότι ευτυχώς που ήρθαν τα σκάφη τα ελληνικά και τους έσωσαν. Βέβαια να πω ότι αυτές οι εικόνες είναι καθημερινές. Την ώρα που τελείωσε αυτή η διαδικασία, οι ίδιοι οι λιμενικοί εδώ είχαν ειδοποιηθεί και πήγαν στην περιοχή εκεί μεταξύ Παλαιοκάστρου και είχαν αποβιβαστεί κάποιοι λοιπόν, γιατί οι Τούρκοι δουλέμποροι επιχειρούν σε διαφορετικά σημεία και χρησιμοποιούν διάφορες μεθόδους. Δηλαδή μία μέθοδος είναι ότι τώρα τους βάζουν σε πλαστική λέμβο και τους λένε όταν φτάσετε στη Μεσαρία, δηλαδή στα διεθνή ύδατα, προξενήστε ζημιά ούτως ώστε να βυθιστεί το σκάφος και να σας περισυλλέξουν, γιατί έτσι εμπίπτεται στην έρευνα και διάσωση, άρα είναι υποχρεωμένοι σαν ναυαγοί να σας πάρουν. Και από την άλλη πλευρά βέβαια επιχειρούν και το άλλο, αυτό που έκαναν στη Ρόδο και αυτό που πολλές φορές κάνουν και σε εμάς εδώ. Δηλαδή τους πάνε σε ένα σημείο με ένα παλιό σκάφος, τους αφήνουν, τους λένε ότι θα οδηγήσετε εσείς μόνοι σας μέχρι εκεί, θα σας πάει ο καιρός, μην στεναχωριέστε, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι να μην ξέρουν ούτε πώς σταματάει η μηχανή, ούτε πώς να αράξουν, ούτε τι να κάνουν. Και κανένα να τους πάει ο καιρός. Και κανένα να τους πάει ο καιρός. Και είδες τώρα ότι στο Ζέφυρο, σε μια περιοχή όπου ήταν δίπλα στην παραλία, ευτυχώς που έσπευσαν όλοι, λιμενικοί, εφοριακοί, γιατί ήταν κοντά στην εφορία το λέω, οι πολίτες, οι αστυνομικοί, και έμπεσαν μέσα και τους έπιασαν έναν και είχαμε μόνο 3 από αυτούς οι οποίοι επέβαιναν πάνω. Δηλαδή είναι καθημερινές σκηνές που πραγματικά δημιουργούν μια εικόνα η οποία μας δείχνει ποιο είναι και το μέγεθος του προβλήματος. Θέλω όμως μια σκηνή χαρακτηριστική μόνο και να πάμε, γιατί μιλάμε για εικόνα, να πάμε να δούμε το τελευταίο ρεπορτάζ της ημέρας, αυτό που αφορά τα σημερινά. Να δούμε και τι υπόθηκε, τι αποφάσισε χθες η Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει και η έκτακτη σύνοδο, η οποία είναι την Πέμπτη, και μετά να επιστρέψουμε. Εγώ θέλω να πω τη χαρακτηριστική εικόνα των ανθρώπων που βρίσκονται καθημερινά μαζί τους
και την ανθρώπινη εικόνα που καταγράφω ενός νεαρού λιμενικού, ο οποίος βάζοντας το χέρι του πίσω από μια γυναίκα η οποία περπατούσε και δεν περπατούσε γιατί ήταν ταλαιπωρημένη, άρρωστη, δεν ξέρω τι, και την βοηθούσε σιγά σιγά για να πάει μέχρι το λιμεναρχείο, δηλαδή οι ανθρώπινες στιγμές και τους ανθρώπους που φώναζαν και τους λιμενικούς που τους έλεγαν αν θέλετε νερό ή αν θέλετε αυτό, τον κόσμο που έλεγε να τους φέρουμε κάτι να φάνε και είχαν δηλαδή από κάποια πραγματάκια όλοι τους. Ωραία. Λοιπόν, αυτά θα μας τα πούν καλύτερα η κυρία Στέλλα Ψυχιακή στη συνέχεια και ο κύριος Νίκος Τσιούγκος. Πάμε όμως εμείς σε αυτό το σημείο να δούμε τις τελευταίες εξελίξεις, όποιες είναι αυτές, και επιστρέφουμε εδώ στη συζήτηση αμέσως. Είναι η στιγμή που μεταφέρονται οι 42 μετανάστες με ασφάλεια στο λιμεναρχείο Πυθαγορείου. Η περιπέτειά τους είχε ευτυχώς αίσιο τέλος για τους ίδιους. Τις πρώτες πρωινές ώρες εντοπίστηκαν μέσα σε μία λέμβο η οποία σιγά σιγά βυθιζόταν από σκάφος του πολεμικού ναυτικού. Άμεσα σήμανε συναγερμός και έσπευσε πλωτό σκάφος του λιμεναρχείου για να αρχίσει η επιχείρηση πριν βυθιστεί η λέμβος. Ανάμεσα στους μετανάστες είναι 7 παιδιά και 6 γυναίκες. Όλοι ευτυχώς καλά στην υγεία τους. Οι μετανάστες οδηγήθηκαν στο λιμεναρχείο Πυθαγορείου με ασφάλεια. Εξωθενωμένοι από την ταλαιπωρία βρήκαν συμπαραστάτες τους άνδρες του λιμενικού που προσπαθούσαν να τους βοηθήσουν. Χαρακτηριστική ήταν η προσπάθεια του νεαρού λιμενικού που βοηθούσε μια ταλαιπωρημένη γυναίκα να περπατήσει μέχρι το λιμεναρχείο. Σύμφωνα με τα όσα δήλωσαν, ταξίδεψαν όλη νύχτα και το πρωί ευτυχώς τους εντόπισαν τα ελληνικά πλωτά και τους έσωσαν στην κυριολεξία. Εξάλλου και στο βαθύ της Σάμου οδηγήθηκαν άλλοι 52 μετανάστες που συνελήφθησαν στο παλαιόκαστρο της Σάμου. Λοιπόν, αυτό είναι, κυρίες και κύριοι, το ρεπορτάζ. Αυτές είναι οι τελευταίες εξελίξεις, οι οποίες μεταβάλλονται μέχρι πριν από λίγο ίσχυαν αυτά τα οποία είδατε. Ενδεχομένως τα επόμενα λεπτά, τις επόμενες ώρες να ισχύει κάτι άλλο. Πάμε όμως εδώ στη συζήτησή μας για όσοι τυχόν ανοίξαν τώρα τους τηλεοπτικούς δέκτες. Επαναλαμβάνω, η κυρία Στέλλα Ψυχιακή είναι αντιπρόεδρος της Ένωσης Προσωπικού Λιμενικού Σώματος Χίου και Σάμου. Ο κύριος Νίκος Τσιούγκος είναι πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων και ο Χάρης Ζαβουδάκης, συνάδελφος δημοσιογράφος. Θα ήθελα να ξεκινήσω από την κυρία Ψυχιακή και ως γυναίκα του πάνελ, αλλά πολύ περισσότερο ως εκπρόσωπος των ανθρώπων που έρχεστε σε πρώτη επαφή με τους ανθρώπους αυτούς κάτω υπό αντίξωες συνθήκες. Οι συνάδελφοί σας μέσα στα πλωτά του λιμενικού, είτε πρόκειται για μια θάλασσα η οποία είναι ήρεμη, είτε πρόκειται για 7 και 8 μποφόρ, και νομίζω ότι αυτά τα οποία βλέπετε εσείς είναι κάτι το οποίο μένει αξέχαστο, έτσι. Ναι, έτσι είναι. Η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά περιπολούν νύχτα μέρα, έξω με τα σκάφη, υπό δύσκολες συνθήκες, καιρικές. Η δουλειά τους είναι να φέρνουν τον κόσμο που έρχεται, να τους σώζουν κιόλας, να τους φέρνουν, γιατί συνήθως οι περισσότερες λέμβοι είναι ημινβυθισμένες, είτε τις σκίζουν όταν αντικρίζουν τα σκάφη του λιμενικού σώματος, είτε όταν οι συνθήκες είναι δύσκολες και καιρικές και τις έχουν ήδη σκίσει, έχουν βουλιάξει, είναι υπεράριθμοι. Τα παιδιά μετά καλούνται να σώσουν τον κόσμο, να τους βάλουν πάνω στα σκάφη και να τους φέρουν ασφαλές και όσο πιο γρήγορα γίνεται στο λιμάνι. Δηλαδή μια συνηθισμένη πρακτική να σκίζουμε τα πλαστικά σκάφη. Ναι, τους έχουν καθοδηγήσει με το που δουν τα σκάφη μας να τις σκίζουν για να γίνει άμεσα η διάσωση. Αυτό που έλεγα προηγουμένως, έρευνα και διάσωση. Για να χαρακτηριστούν ναυαγοί και αμέσως να τους ανεβάσουν πάνω στα σκάφη. Είναι δηλαδή η τακτική. Η διαδικασία ποια είναι αυτή που ακολουθείτε? Από τη στιγμή που θα τους εντοπίσει το σκάφος, τι διαδικασία ακολουθείτε σήμερα? Από τη στιγμή που θα τους εντοπίσει το σκάφος, σπέβδει άμεσα στην περιοχή, περισυλλέγει τον κόσμο πάνω. Θέλω να τονίσω εδώ πέρα πόσο δύσκολο είναι, γιατί είναι υπεράριθμη η βάρκα. Καθώς ανεβαίνουν ο κόσμος πάνω στο σκάφος, υπάρχει κίνδυνος να αναποδογυρίσει πολλές φορές, γιατί προσπαθούν όλοι με το που δούνε το σκάφος του λιμενικού να γραπωθούν, να ανέβουν πάνω. Και εκεί πέρα είναι οι συνάδελφοι οι οποίοι τους τραβάνε πάνω κυριολεκτικά να τους βάλουν πάνω στο σκάφος, έρχονται σε άμεση επαφή μαζί τους. Εκεί δεν κοιτάνε ούτε τα μέτρα προστασίας ούτε τίποτα. Η δουλειά μας είναι να τους σώσουμε, γιατί βλέπεις τον κόσμο που είναι μέσα στη θάλασσα. Μωρά, παιδιά. Προσπαθούμε συνήθως κυρίως
παιδιά, γυναίκες, εγκυμονούσες και μετά τους άνδρες. Ο φόβος εκείνη την ώρα και η αδρεναλίνη είναι αρκετά υψηλός. Και από εκεί και πέρα, με το που ανέβουν στο σκάφος, σιγά σιγά να τους φέρουν εδώ στο λιμάνι. Εδώ, στο Πυθαγόριο. Αληθεύει ότι συνήθως τηλεφωνούν εκείνοι στο κέντρο, στο 112 και δίνουν και λένε ότι είμαστε στη θάλασσα, ελάτε σώστε μας. Είτε έχει τύχει αρκετές φορές να καλούν στον άμεση δράση, στον αριθμό, στο 112 και να λένε ότι είμαστε εδώ, ελάτε να μας βρείτε. Συνήθως αυτό σημαίνει αρκετές φορές και όταν είναι σε στεριά γιατί έχουν χαθεί, δεν ξέρουν που βρίσκονται. Δεν ξέρουν να προσανατολιστούν, ξέρουν ότι είναι πάνω στα βουνά της Σάμου και από εκεί και πέρα καλούμαστε εμείς να τους εντοπίσουμε και να τους βρούμε. Κύριε Τσίγκο, η αστυνομία και εσείς μαζί με το λιμενικό τώρα πρέπει να σημειώσουμε ότι έχει το μεγαλύτερο βάρος αυτή τη στιγμή, έτσι, μιας και οι συλλήψεις στη στεριά και αυτές τις κάνει το λιμενικό αυτή τη στιγμή, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Έχει το βάρος της περισυλλογής, των συλλήψεων. Το λιμενικό, η αστυνομία συνεργάζεται άμεσα με το λιμενικό. Έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Και οι συνάδελφοί μου, όπως και οι συνάδελφοι του λιμενικού, υπερβάλλουν αυτό καθημερινά για ένα ζήτημα, για το μεταναστευτικό, που είναι ένα ζήτημα πολύ μεγάλο. Δεν είναι ελληνικό, δεν είναι αστυνομικό, είναι ευρωπαϊκό. Και σε τέτοιο επίπεδο πρέπει να βρεθεί κάποιος τρόπος αντιμετώπισης του, σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Το νησί μας, γενικά τα θαλάσσια σύνορα φέτος, δέχεται ένα τεράστιο κύμα εισρωών, παράτυπα εισελθόντων μεταλλαστών. Αυτό το κύμα είναι τριπλάσιο σε σχέση με το 2014, το αντίστοιχο χρονικό διάστημα. Έχουμε κάποια στοιχεία να σας φέρουμε. Στο ίδιο χρονικό διάστημα, δηλαδή στο πρώτο τρίμηνο. Στο πρώτο τρίμηνο, ναι. Στο πρώτο τρίμηνο. Το πρώτο τρίμηνο του 2014 είχαν εισέλθει 3.000 άτομα, 327 από τα θαλάσσια σύνορα, ενώ το αντίστοιχο του 2015 είναι 12.600. Ενώ από τα χερσαία σύνορα το 2014 είναι 288 άτομα και το πρώτο τρίμηνο του 2015 είναι 317. Αυτό προφανώς οφείλεται στο τείχος στον Εύρο. Οφείλεται στο τείχος, οφείλεται στις νέες πύλες που άνοιξαν οι λαθρέμποροι από την Τουρκία. Αυτό δεν το γνωρίζω. Γιατί όλοι γνωρίζουμε πώς κατευθύνονται αυτές οι μάζες. Δεν ξέρουν αυτοί που θα βγουν στην Ελλάδα, πρέπει να τους κατευθύνει κάποιος. Χάρη, τι λέει το ρεπορτάζ, πώς κατευθύνονται αυτές οι μάζες? Γιατί νομίζω ότι στα πρώτα χρόνια ήταν απορία πώς είναι αυτό. Τώρα πλέον το έχουμε μάθει και από. Κοίταξε, το 1991 που είχα έρθει εγώ στη Σάμο, θυμάμαι τότε ότι ήταν είδηση και ο ένας μετανάστης ο οποίος περνούσε. Και θυμάμαι τότε ότι καθημερινά είχαμε πάρα πολύ λίγους. Ήταν πολύ πιο εύκολο να βρεθεί κάποιος μεθυσμένος από εδώ που μπήκε σε μια βάρκα και βρέθηκε από εδώ παρά. Βεβαίως. Νομίζω ότι για όσους γνωρίζουν και τι γίνεται στα τουρκικά παράλια από εκεί, καταλαβαίνει ότι υπάρχει ένα μεγάλο κύκλωμα, στο οποίο βέβαια δεν είμαστε αμέτωχοι οι Έλληνες. Να σας υπενθυμίσω. Σαφώς, φαντάζομαι τα έχει και. Ακριβώς. Έχει πολλούς ανθρώπους, είναι πολλά τα πλοκάμια τα οποία είναι μάλλον ένα τεράστιο κύκλωμα, το οποίο τους φτάνει μέχρι ένα σημείο εκεί που θέλουν να πάνε, ανάλογα τα ποσά που δίνουν. Βέβαια υπάρχουν και οι ασυνείδητοι, οι οποίοι τους επιβιβάζουν, όπως είπαμε, σε πλωτά μέσα, τα οποία το πρώτο πράγμα που μπορούν να κάνουν είναι να τους βυθίσουν. Δηλαδή δεν τους νοιάζει εάν θα χαθούν και πόσοι θα χαθούν. Παράδειγμα να σου δώσω, προχθές είχαμε σε πλήρη αποσύνθεση μια σωρό που βρέθηκε, δεν ξέρουμε αν ανήκει σε μετανάστη ή όχι. Επειδή όμως δεν έχει δηλωθεί κάποια εξαφάνιση από Έλληνα, θεωρούμε ότι είναι από ναυάγιο. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί μια βάρκα ή μια λέμβωση σημερινή να είχε βυθιστεί και να ήταν όλα τα άτομα να πνιγόντουσαν. Άρα θα περίμενες μετά από 4-5 μέρες να δεις κάποιο σήμα και να υποθέσεις ότι έχεις ένα ναυάγιο. Άρα λοιπόν είναι μεγάλος ο αριθμός των ανθρώπων οι οποίοι χάνονται στα παγωμένα νερά. Δεν είναι όμως μόνο στην Ελλάδα, είναι και στην Λιβύη από ό,τι είδαμε, είναι και στην Λαμπετούζα, τώρα που είναι 900 μετανάστες. Ο αριθμός είναι ίσως το μεγαλύτερο ναυάγιο που υπάρχει. Και υπάρχει όμως και ένας σημαντικός αριθμός ο οποίος περνάει εντελώς λαθρέα και κρυπτόμενος μέσα σε ενταλίκες, σε φορτηγά και τέτοια, τα οποία δυστυχώς πολλές φορές δεν μπορούν να τα ελέγξουν, δεν υπάρχουν και τα μέσα. Και υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι είναι επιρρεπείς και μπορεί να ανήκουν και να είναι μέλη μέσα σε ένα κύκλωμα τέτοιο. Χρησιμοποιούν διάφορα κόλπα. Δεν είναι μόνο οι μετανάστες. Όλοι αυτοί οι παράνομοι ενεργεία, ναρκωτικά, μετανάστες,
Όλη αυτή η παράνομη διακίνηση γίνεται με σύγχρονους μεθόδους πλέον. Η αλήθεια είναι ότι επειδή το δημόσιο δεν μπορεί να ακολουθήσει την τεχνολογία πολύ γρήγορα, ας πούμε, και να πάρει, οι έμποροι τώρα και οι λαθρέμποροι είναι πολύ πιο γρήγοροι, τους παρακολουθούν, ξέρουν που πάνε, ίσως να παρακολουθούν και τα τηλέφωνά τους. Και είναι λίγο πιο γρήγοροι. Αυτό είναι. Αν δεν παρακολουθεί το κράτος στα τηλέφωνα και παρακολουθούν. Ακριβώς. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Και η Frontex τι έκανε, ας πούμε. Και η Frontex όταν ήταν εδώ, γιατί έχουν ακουστεί πάρα πολλά και περιπουλούσε. Ναι, βεβαίως. Αλλά ο κύριος όγκος όμως έπεφτε στους ντόπιους. Η Frontex ήταν ένα πολύ ωραίο σύστημα το οποίο. Θα μας τα πούνε, χάρη, να το κρατήσουμε για τη Frontex, δεν θα πούμε τα παιδιά. Πολύ ευχαριστώ. Γιατί τα παιδιά ξέρουν πολλά περισσότερα. Θα ήθελα να πάω στην κυρία Ψυχιακή πάλι. Ανεβήκαμε στη βάρκα. Μας συνέλεξε το λιμενικό, ανεβήκαμε στη βάρκα, στο πλωτό του λιμενικού, από εκεί και μετά ποια είναι η διαδικασία. Αρχίζει ο Γολγοθάς των λιμενικών μετά. Η διαδικασία είναι κατάπληξη στο λιμάνι και από εκεί και πέρα μεταφέρονται στο λιμεναρχείο, είτε με τη συνδρομή της αστυνομίας, με το όχημα της αστυνομίας, είτε με το δικό μας. Εξαρτάται πού είναι τώρα, γιατί δεν μιλάμε πάντα για το βαθύ. Ναι. Υπάρχει και το Καρλόβες, υπάρχει και το Πυθαγόριο, σε διάφορα σημεία να έρθουν καταρχάς στο λιμεναρχείο. Κοιτάμε πρώτα να δούμε αν υπάρχει κάποια άμεση ανάγκη, είτε κάποιο μωρό, κάποια έκτακτη ανάγκη να πάει κάποιος στο νοσοκομείο και εκεί θα γίνει άμεση μεταφορά με το ΕΚΑΒ, όσο πιο άμεσα γίνεται. Και από εκεί και πέρα ξεκινάνε οι απαραίτητες ενέργειες που χρειάζονται να γίνουν για την ταυτοποίηση, λήψη δακτυλικών, φωτογραφίες. Το πρώτο screening που γίνεται με τη βοήθεια της Frontex μετά, ονόματα, ιστορίες. Να ρωτήσω κάτι. Οι χώροι που έχετε στη διάθεσή σας επαρκούν? Γιατί έχω δει πολλές φορές, μες και είμαστε και γείτονες, ουσιαστικά σε ελληνική τηλεόραση. Θες να πεις να είναι έξω. Ναι, να είναι αυτό έξω δεν είναι θέμα του και να γίνεται αυτή η δουλειά έξω. Αυτό δεν είναι θέμα του λιμενάρχιου. Αυτό είναι θέμα γιατί είναι η Frontex και είναι το κουτάκι αυτό εκεί και δεν μπορεί να φύγει το κουτάκι. Όχι. Το λιμεναρχείο. Δεν είναι όχι, αυτό που λέτε δεν ισχύει πάντα. Γιατί ας πούμε χθες που έβρεχε δεν ήταν απ' έξω από το λιμεναρχείο, έγινε κάπου αλλού. Όχι, άλλο λέω. Θα μπορούσε κάλλιστα, γιατί έχει υποθεί πολλές φορές και θυμάμαι ότι και η ηγεσία του λιμεναρχείου το είχε θέσει στον αρμόδιο υπουργό ότι να γίνεται όλη αυτή η διαδικασία θα μπορούσε να γίνεται πάνω στο κέντρο υποδοχής χωρίς να ανοίγει η μύτη. Αλλά επειδή βρίσκεται το συγκεκριμένο σημείο εκεί που βρίσκεται αυτό το iBox, πώς το λένε αυτό που είναι μέσα και έχει τα μηχανήματά του η Frontex, γι' αυτό και γίνεται εκεί. Και οι λιμενικοί δεν θέλουν οι άνθρωποι να είναι τώρα σε δημόσια θέα και να κάθονται απ' έξω μέχρι να γίνει φωτογραφίες και θα σας πω λίγο να μιλήσουμε σε αυτό. Οι χώροι δεν υπάρχουν για να γίνει αυτό εσωτερικά, κάπου σε ένα χώρο, να μην φαινόμαστε. Να μην δεν είναι και το καλύτερο θέαμα όταν έρχεται ο τουρίστας από το Κουσάνταση να την κρίζει. Η πρώτη εικόνα που την κρίζει είναι ακριβώς οι μετανάστες. Δεν είναι ό,τι καλύτερο. Αλλά δεν έχουμε τους χώρους για να πάμε κάπου να γίνει σε κλειστό χώρο όλο αυτό. Δεν έχει να κάνει απαραίτητο με τη Frontex. Εχθές σας λέω που έβρεχε, επειδή ήταν και βρεγμένη, καθώς ήταν βρεγμένη και έβρεχε και άρχισε ο καιρός να φυσάει και να χαλάει, μεταφέρθηκαν στο κέντρο και έγινε εκεί. Θα μπορούσε όμως να γίνεται πάντα στο κέντρο? Όχι, δεν θα μπορούσε να γίνεται. Γιατί για να πάνε στο κέντρο πάνε μετά στην αστυνομία. Και δεν έχουμε τελειώσει. Δηλαδή η διαδικασία ποια είναι? Γίνεται η λήψη αποτυπωμάτων, δακτυλικών, φωτογραφίες, φτιάχνεται δικογραφία σε εμάς και από εκεί και πέρα μεταφέρονται μέσα σε λίγες ώρες στην αστυνομία. Μέχρι να πάρουν την αποχή. Μέχρι να πάρουν την αποχή. Οπότε στην ουσία είναι στην αρχή σε εμάς. Δεν μπορούμε να πάμε στο κέντρο ταυτοποίησης πάνω. Πρέπει να γίνει πρώτη διαδικασία σε εμάς και μετά ανέβουν πάνω. Βέβαια, εντάξει, καμιά φορά σας λέω λόγω συνθηκών, λόγω διάφορων καταστάσεων, μπορεί να πάμε και πάνω στο κέντρο. Πόσο χρόνο περίπου μένει ένας μετανάστης σε εσάς? Πλέον πολύ λίγο, πάρα πολύ λίγο. Δηλαδή είναι ναι, σε λίγες ώρες έχουν ανέβει πάνω. Δηλαδή έχουμε πολύ καλή συνεργασία πλέον με την αστυνομία και είναι πάνω στο κέντρο σε λίγες ώρες μέσα. Χωρίς να ταλαιπωριούνται, δηλαδή προσπαθούμε και εμείς το συντομότερο δυνατόν να γίνει διαδικασία με τα χαρτιά, να πάει η δικογραφία για να πάρουν την αποχή, να ανέβουν πάνω και να μην ταλαιπωρούνται εκείνοι και να... γιατί μιλάμε για μεγάλες εισρωές, οπότε... Ωραία. Να κάνω μια ερώτηση εγώ θέλω. Θα μπορούσε να ισχύσει αυτό το οποίο είχαν πει κατά καιρούς κάποιοι που είχαν προτείνει και στο Υπουργείο, θυμάμαι,
να δημιουργηθεί ένα σώμα το οποίο θα μπορεί ανα πάσα στιγμή μετά την ειδοποίηση από το λιμενικό ή από την αστυνομία, αναλόγως που θα βρεθούν, να πηγαίνει ειδικά διαμορφωμένο αυτοκίνητο, το οποίο προφανώς μπορεί να χορηγηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Και αυτό το προσωπικό να αναλάβει όλη την υπόλοιπη ιστορία του screening και ταυτόχρονα για να μην έχετε αυτό το βάρος εσείς. Δηλαδή, αν χρειαστεί να μεταφερθούν 4 άτομα, αυτά που θα χρειάζεται να πάρουν τις καταθέσεις οτιδήποτε άλλο, να γίνουν όλα μέσα στο κέντρο υποδοχής, ούτως ώστε και σε εκείνη η θέα να μην βρίσκονται και εσείς να μην ταλαιπωρήσετε, γιατί φαντάζομαι ότι το καλοκαίρι, να σας περιγράψω ένα περιστατικό, το οποίο συμβαίνει, Μιχάλη, και το ξέρεις. Έχεις λοιπόν κάποιους οι οποίοι έχουν 100 άτομα που πήραμε σαν μετανάστες, ή 50 ή 40, η διαδικασία είναι ίδια. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν 10 λιμενικοί ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Να μην πω παραπάνω, εγώ λέω 10. Από αυτούς οι υπόλοιποι χρειάζονται και στην τροχέα κάτω, έτσι, που πολλές φορές αναγκάζεται να κάνει αλχημίες για να τους πάρει και να καλύψει τα υπόλοιπα πόστα. Έχεις και ένα κρουαζιερόπλιο, τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Αυτό θα πατάρουν. Και γιατί αυτό το ίδιο συμβαίνει. Είναι ένα από τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Θα ήθελα να πω στον κύριο Τσούγκο. Λοιπόν, έφυγα από το λιμεναρχείο, με πήρανε, μου τραβήξαν τη φωτογραφία, πήραν τα δακτυλικά αποτυπώματα, με φορτώσανε μέσα στο αυτοκίνητο με τους υπόλοιπους και με έχουν ανεβάσει στο κέντρο ταυτοποίησης. Κέντρο ταυτοποίησης και πρώτης υποδοχής. Ωραία, ήμουν στο κέντρο πρώτης υποδοχής. Τι να περιμένω εκεί? Εκεί, εφόσον έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία από το λιμεναρχείο και απέχει ο εισαγγελέας από την ποινική δίωξη, τι εννοείται να απέχει ο εισαγγελέας από την ποινική δίωξη? Δεν ασκείται ποινική δίωξη. Γιατί για την παράνομη είσοδο στην χώρα? Για την παράνομη είσοδο. Δεν ασκείται ποινική δίωξη. Όχι. Δεν διώκονται ποινικά. Να πάνε στο δικαστήριο, αλλά πλέον για κάποιους λόγους συγκεκριμένους, στους οποίους οθήθηκαν αυτοί οι άνθρωποι στο να έρθουν εδώ, δεν ασκείται ποινική δίωξη από τον εισαγγελέα. Από εκεί και πέρα κρατούνται διοικητικά από την αστυνομία και μέχρι να ολοκληρωθεί. Είναι όμως κρατούμενοι. Μάλιστα, είναι κρατούμενοι, βέβαια. Αυτό είχε ζητηθεί από τις ενώσεις μας και από την Ομοσπονδία μας, είχε ζητηθεί να μας γνωρίσουν αν εξακολουθούν και είναι κρατούμενοι, και υπάρχει γνωμοδότηση από το 2006, η νούμερο 7, από τον εισαγγελέα του Αερίου Πάγου, η οποία λέει ότι ναι, είναι κρατούμενοι. Οπότε μέχρι να βγει το υπηρεσιακό σημείο με αυτό που λαμβάνουν όταν αποχωρούν, παραμένουν στις εγκαταστάσεις του κέντρου. Εκεί αναλαμβάνουν, εκεί αυτή τη στιγμή στελεχώνεται, φρουρούνται από αστυνομικούς, οι οποίοι εκεί είναι ένα μεγάλο θέμα στο πόσοι φρουρούνε πόσους κρατούμενους. Είναι ελάχιστοι αυτοί οι αστυνομικοί που επανδρώνουν τη φρουρά. Πάντα λίγοι, γιατί είναι ένας αριθμός αυτός των. Ναι, πάντα θα είναι λίγοι. Έτσι, δεν είναι κάτι. Δεν μπορούν όμως να είναι ελάχιστοι και πάρα πολύ λίγοι, γιατί μετά το θέμα παίρνει άλλες διαστάσεις. Δηλαδή δεν μπορεί να νοηθεί ότι 400 ή 500 άτομα φρουρούνται από άτομα που μετρούνται στο ένα χέρι. Στα δάχτυλα του ενός χεριού. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και από πλευράς ασφάλειας και των αστυνομικών και των ανθρώπων που εργάζονται εκεί, αλλά και των ίδιων των μεταναστών. Έτσι. Καταλαβαίνετε ότι μέσα σε αυτόν τον αριθμό που κρατούνται εκεί, είναι διάφορες εθνικότητες, οι οποίες πολλές φορές έχουν έχθρα μεταξύ τους. Πολλές φορές όμως δεν έχουν, τις πιο πολλές φορές δεν έχουν έχθρα. Αλλά μπορούμε όλοι εύκολα να καταλάβουμε ότι μπορεί να υπάρξουν μικροδιαφορές. Σαφέστατα. Αλλά νομίζω είχατε κάνει και ένα αίτημα για να, δεν ξέρω αν μπορώ να το πω έτσι, να γίνεται πυρπολή εκτός. Ναι. Γιατί είναι μέσα η αστυνομική, ξέρεις. Είναι μέσα η αστυνομική, αλλά οι δουλειές που είναι να γίνουν μέσα γίνονται. Δηλαδή από την πρώτη υποδοχή. Μια υποστήριξη παραπάνω. Από την πρώτη υποδοχή, εμείς τώρα τίνει ο αστυνομικός να γίνει ένα είδος τροχονόμου μέσα, ο οποίος φωνάζει τα άτομα και πήγαινε, ελάτε εσείς να πάτε εκεί, ελάτε εσείς να πάτε εκεί. Η δουλειά του αστυνομικού δεν είναι αυτή. Σωστό. Η δουλειά του αστυνομικού είναι να φρουρεί όλους. Τι δουλειά γίνεται εκεί, γιατί η καταγραφή γίνεται από το λιμενικό, μας είπε η κυρία Ψυχακή, ότι γίνεται εκεί η πρώτη καταγραφή. Γίνεται ξανά καταγραφή εκεί, δηλαδή ξαναπαίρνουν τα κλικά αποτυπώματα, ξαναγίνεται φωτογράφηση.
Κοιτάξτε, εκεί είναι θέμα ασφαλείας, γίνονται κάποιες διαδικασίες που προβλέπονται από τον νόμο. Ναι. Είναι οι διαδικασίες της πρώτης υποδοχής, της υπηρεσίας πρώτης υποδοχής του Υπουργείου μας, την οποία συνεπικουρούμε ως Διεύθυνση Αστυνομίας ΣΑΜ, τα στελέχη μας. Από εκεί και πέρα γίνεται ένα είδος καταγραφής αυτών των ανθρώπων και τους χορηγείται το υπηρεσιακό σημείωμα. Το γνωστό υπηρεσιακό σημείωμα. Γίνεται και ένας έλεγχος όμως για να πάρουν το υπηρεσιακό. Βέβαια, γίνεται ένας έλεγχος ως προς την εθνικότητά τους. Ναι. Αυτό πώς το καταλαβαίνουμε? Δηλαδή, εντάξει, εμένα με συλλάβατε. Με πήρατε από τη βάρκα, με πήγατε εκεί στο κέντρο και με ρωτάτε από πού είσαστε και σας λέω εγώ ότι είμαι από ποια είναι η εμπόλεμη περιοχή τώρα, Συρία. Συρία. Εσείς πώς θα το καταλάβετε? Αυτό γίνεται από τον Frontex. Ναι. Καταγραφή αυτή, υπάρχουν μεταφραστές που έρχονται μαζί τους, τους δείχνουν, εκείνοι ξέρουν, ας πούμε, δηλαδή με κάποια... Καταλαβαίνουν ακόμα και από τη γραφή. Από τη γραφή, από κάποια νομίσματα, από διάφορους τρόπους. Και με ρωτάνε κάτι στα Συριακά και εγώ κοιτάζω τα χαζούς. Και οι Σύριοι νομίζω ότι έχουν μαζί τους πάντα διαβατήρια, αν δεν κάνω λάθος. Συνήθως έχουν, ναι. Συνήθως έχουν. Οι Σύριοι έχουν διαβατήρια. Δεν είναι απαραίτητο διαβατήριο, εντάξει, νομίζω... Έχουν κάποιο έγγραφο, δηλαδή συνήθως? Οι περισσότεροι συνήθως έχουν διαβατήρια μαζί τους. Δηλαδή προσπαθούν τα διαβατήριά τους να τα διαφυλάξουν, να τα έχουν πάνω τους στεγνά και... Να ρωτήσω κάτι. Θέλω να ρωτήσω και τους δυο, αλλά κυρίως τον κύριο Τσούμπου. Ο χρόνος κατά τον οποίο γίνεται ο έλεγχος επαρκεί για να διαπιστώ? Ο χρόνος δηλαδή από τη στιγμή που θα γίνει αυτή η καταγραφή, μέχρι πόσο χρόνο μένουν μέχρι να φύγουν? Μένουν αρκετές μέρες. Αυτό το χρονικό διάστημα επαρκεί για να ταυτοποιηθεί ότι κάποιος είναι αυτός που λέει και ότι δεν είναι ένας κατεζητούμενος στη χώρα του, γιατί έσφαξε μια οικογένεια Μα αν δεν ταυτοποιηθεί, δεν μπορεί να φύγει. Πρέπει να είναι όλα τα έγγραφα εντάξει με το συγκεκριμένο άτομο για να του χορηγηθεί το υπηρεσιακό σημείο. Πόσο εύκολο όμως είναι να ταυτοποιήσεις κάποιον ο οποίος προέρχεται από μια εμπόλεμη ζώνη? Κατά το μέτρο του δυνατού και σύμφωνα με όλα τα μέσα που έχουμε δυνατά. Ναι. Και γι' αυτό κάνουμε μία ταυτοποίηση μέχρι εκεί που μας επιτρέπουν τα μέσα που έχουμε και οι δυνατότητές μας. Το οποίο είναι σε πολύ υψηλό βαθμό και γίνεται μια πολύ καλή δουλειά. Έχει τύχει μέχρι σήμερα στην ταυτοποίηση επάνω να προκύψει άνθρωπος ο οποίος καταζητείται? Έχει συμβεί μία φορά στο παρελθόν. Μα μόνο μία, από όλες τις περιπτώσεις μόνο μία? Κοιτάξτε, δεν είναι τα... Εντυπωσιακό δηλαδή σαν νούμερο, δηλαδή στατιστικά το να είναι μία περίπτωση. Εντάξει, τα κράτη αυτά τα οποία συζητάμε τώρα δεν είναι... Εντάξει, χωρίς να θέλω να θίξω κάποια χώρα, δεν είναι τα πιο προηγμένα. Οι δομές και η οργάνωση νομίζω ότι είναι διαφορετική από ό,τι είναι στις δυτικές χώρες. Δεν είναι και από τα πιο προηγμένα. Συνήθως είναι τρίτες χώρες. Οπότε είναι εξαιρετικά δύσκολο. Ναι. Υπήρξε θυμάμαι μια περίπτωση από τη Γεωργία νομίζω. Ναι. Καλά, συνήθως αυτοί οι οποίοι καταζητούνται δεν χρησιμοποιούν αυτούς τους τρόπους, περνάνε με άλλους τρόπους. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Έχεις δίκιο και σε αυτό, αλλά μπορεί όλο για κάποιος να βρεθεί. Σαφέστατα. Άκουγα τώρα, ας πούμε, οι περισσότεροι περνούν από Σάμο, Χιωμητυλίνη. Η Σάμος είναι μια πιο διαδεδομένη περιοχή, διότι ξέρεις, είναι και μια αναπνοή δρόμος. Άμα πάει κανείς στο Βαρελούδι απέναντι και με ένα τζετσκι βγαίνει σε δευτερόλεπτα. Δηλαδή είναι μια περιοχή η οποία είναι πιο εύκολη και προσβάσιμη από την γείτονα χώρα. Όμως αυτό που θέλω να πω είναι, για να φτάσω σε αυτό που έλεγε προηγουμένως ο πρόσωπος της αστυνομίας, ότι πάνω στο κέντρο... Των εργαζομένων, δεν είναι της αστυνομίας. Όχι, καλά κάνει. Το διευκρινίσουμε, γιατί άλλο εκπρόσωπος της αστυνομίας και άλλο εκπρόσωπος της αστυνομίας. Λοιπόν, θα έλεγα λοιπόν ότι πάνω εκεί στο κέντρο βλέπεις καμιά φορά και ανθρώπους οι οποίοι φωνάζουν, λένε δεν έχουν εκείνο, προσπαθούν να επαναστατήσουν, να κόψουν τις φλέβες του, να κάνουν, να δείξουν, να πάνε στο νοσοκομείο. Γιατί καθυστερούν τα έγγραφά τους. Αλλά αυτή η καθυστέρηση όμως δεν οφείλεται στο γεγονός ότι θα πρέπει να ταυτοποιηθούν, να ξέρεις ποιος είναι δηλαδή αυτός που βγαίνει έξω. Και εκεί αυτό πρέπει να το δούμε και να το ξαναδούμε. Όπως και τους χώρους που έχουμε εκεί. Δηλαδή την ασφάλεια των κτίριων, η οποία νομίζω ότι θα πρέπει... Ότι είναι λυπής. Είναι λυπής. Και δεν θα πρέπει κάθε χρόνο, ας πούμε, να ανανεώνεται αυτή η ασφάλεια. Ή να παρατηρούνται τα κενά σημεία που έχουμε και να βελτιώνονται. Τι εννοούμε ότι είναι λυπής η ασφάλεια?
Είμαστε σε άμεση επαφή. Εμείς, κοιτάξτε, έχουμε επί σειρά ετών, έχουμε στείλει επιστολές και στον αρχηγό και στον υπουργό μας σε σχέση με τη λειτουργία του κέντρου. Αυτή η λειτουργία, κατά τη γνώμη μας, θα πρέπει να είναι συναφής με την ασφάλεια και την υγιεινή. Αυτό και για τις δύο πλευρές, και των κρατουμένων και των εργαζομένων. Ο αστυνομικός αυτή τη στιγμή είναι εκτεθειμένος σε ένα τεράστιο κύμα παράνομα εισερχόμενων μεταναστών. Έρχονται αυτοί οι άνθρωποι. Έχουμε ελλειπές προσωπικό. Δεν υπάρχει η υγειονομική περίθαλψη, η ιατρική περίθαλψη που πρέπει να παρέχεται σε αυτούς τους ανθρώπους και για τη δικιά τους προστασία και για τη δικιά μας. Αναφέρομαι... Ναι, εξετάζονται ώρες γραφείου. Αυτό είναι εμάς το... εκεί είμαστε αντίθετοι. Πιστεύουμε ότι θα πρέπει να υπάρχει μια 24ωρη ιατρική παρουσία στο κέντρο που παραμένουν αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή, ήρθαν το απόγευμα την άλλη μέρα το μεσημέρι. Αν το λιμενικό εμένα με συλλάβει 2 η ώρα τα ξημερώματα, τι ώρα θα περάσω? 9 η ώρα το πρωί. Το πρωί. 9 η ώρα το πρωί. Και εφόσον θα έχετε αναμειχθεί με, με τον υπόλοιπο πληθυσμό που βρίσκεται στο κέντρο. Ακριβώς. Άρα, εάν εσείς νοσείτε από μια ασθένεια, μια μεταδοτική ασθένεια, είναι πολύ εύκολο να νοσήσουν πάρα πολλά άτομα επάνω και να γίνει ανεξέλεγκτη κατάσταση. Μάλιστα. Καταλάβατε. Γι' αυτό εμείς λέμε ότι. Φαντάζομαι, κυρία Ψυχακή, το πρόβλημα το έχετε και εσείς που έρχεστε σε πρώτη επαφή, έτσι. Ακριβώς. Δεν υπάρχουν γιατροί. Κάποια στιγμή υπήρχε κάποιο γιατρός από το Κελπνό, τότε με την έξαρση του έμπολα και τα λοιπά, όλα αυτά, η οποία εξέταζε τον κόσμο που ήταν από πιθανές χώρες που υπάρχει ο έμπολα. Τους κοιτούσε, τους εξέταζε. Με το θερμόμετρο να υπάρχει κάποιο πυρετός, αλλά όπως είπε και ο συνάδελφος, είχαν αναμειχθεί, ήταν στην ίδια βάρκα, είχαν έρθει σε άμεση επαφή με τους συναδέλφους πάνω στο πλωτό, με εμάς αντίστοιχα, εντάξει, εκτός από την μάσκα που φοράνε και τα γάντια που φοράνε και εκείνοι και εμείς και τα γάντια, κάποιο άλλο είδος προστασίας δεν υπάρχει, οπότε η επαφή είναι άμεση. Και ο γιατρός δεν τους εξετάζει, οπότε μέχρι να πάνε στο κέντρο να τους δουν σε ώρες γραφείου δεν έχουν εξεταστεί. Αυτό περιέγραψα. Ήταν δηλαδή μια συγκεκριμένη πρόταση που έχει γίνει προς το αρμόδιο Υπουργείο για να διαβιβαστεί βέβαια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί δεν είναι δικό μας το θέμα. Ναι. Δεν είναι μόνο δικό μας το θέμα. Να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε τις δομές μας που είναι το λιμεναρχείο μαζί με την αστυνομία, για να παρακολουθεί και να βοηθά το ελληνικό κράτος και ξαφνικά βρίσκεται να κάνει μια δουλειά που έπρεπε να την κάνουν όλοι μαζί. Ακριβώς. Δηλαδή, παράδειγμα, θα έλεγαμε ότι γιατί ο αστυνομικός να επιφορτιστεί, αν θέλετε, 3 άτομα με τη βάρδια τους, οι οποίοι θα κάνουν εξωτερικά και θα παρακολουθούν να μην βγει κάποιος έξω. Αυτό το καταλαβαίνω. Αλλά ο αστυνομικός να τον στείλει να πάει στην ουρά, να τον φωνάξει, να τον μιλήσει, να του δώσει τσιγάρο, να του δώσει αυτό, να του κάνει το ένα, να του κάνει το άλλο και να κάνει τον παιδονόμο εκεί μέσα, δεν είναι η δουλειά του. Πρώτον, γιατί μπορεί να νοσήσει. Δεύτερον, γιατί μπορεί να υπάρξει οποιοδήποτε πρόβλημα. Κάποιος να τρελαθεί εκεί μέσα, του πιάσει από τα λαρίκια και τότε θα τρέχουμε όλοι και θα λέμε τι έγινε. Και άλλο ένα πράγμα, δηλαδή λέμε οι δομές. Η δομή που πρέπει να βοηθήσει, και εδώ θα πρέπει να επικεντρωθούμε όλοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να πούμε το εξής. Κύριοι, δημιουργούμε ένα σύστημα ανθρώπων που έχει γιατρούς, ψυχολόγους, μεταφραστές κτλ. Φτιάχνουμε λοιπόν μια δομή των 30 ατόμων, πιστεύετε εσείς, των 50, των 20, των 15, αυτό είναι δικό σας θέμα. Και οι υπόλοιπες δομές της αστυνομίας και του λιμεναρχείου, το μόνο πράγμα που θα κάνουν, αν τον συλλαμβάνουν ως παράνομα εισελθόντα, τον πιάνουν, τον πηγαίνουν εκεί και όλη αυτή τη δομή την αναλαμβάνει ο κύριος Τάδε, ο οποίος βέβαια θα έχει το γιατρό του, θα έχει το εξωτερικό, πώς το λένε. Γιατί αν εσύ έχεις μεταφέρει τον ιό, δεν θα περιμένεις 9 η ώρα το πρωί να εκδηλωθεί. Ακριβώς. Κατάλαβα. Αυτό είναι το πρόβλημα που υπάρχει. Εμείς θέλουμε να τονίσουμε ότι από το απόγευμα και μετά, αυτό που γράφουμε και στην ανακοίνωσή μας την προηγούμενη εβδομάδα, είμαστε φύλακες και γινόμαστε κοινωνικοί λειτουργοί, ψυχολόγοι και νοσοκόμοι. Εάν εκδηλωθεί κάποια σύγκρουση εκείνη τη στιγμή, θα έρθουμε σε άμεση επαφή με τις συγκρουόμενες πλευρές. Εάν αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται για ένα καλύτερο αύριο, είναι δυστυχισμένοι άνθρωποι. Έχουν περάσει άτομα τα οποία ψυχικά δεν ήταν υγιείς και έπρεπε εμείς να τους αντιμετωπίσουμε. Έρχονται άτομα, υπήρξε άτομο που ήρθε και ήταν τοξικομανής.
Και ήταν και πατέρας 2 παιδιών. Μάλιστα. Εμείς δεν έχουμε ούτε την κατάλληλη εκπαίδευση, ούτε τα απαραίτητα εφόδια να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Και θέλουμε τη βοήθεια. Βοήθεια των ειδικών. Εξηγήστε μου λιγάκι, είμαι στο κέντρο μεταναστών τώρα. Με έχετε βάλει μέσα, έχουμε κάνει όλες τις ενέργειες που πρέπει να γίνουν. Αλλά εγώ νιώθω λιγάκι περιορισμούς, νιώθω μια κλειστοφοβία με τα κάγκελα τριγύρω μου, με τα σύρματα. Αλλά υπάρχει εντάξει, δεν είναι τόσο πολύ... Και αποφασίζω να φύγω εκτός της περίφραξης. Με κάποιο τρόπο, εν πάση περιπτώσει. Ποια είναι η θέση σας εκείνη τη στιγμή? Είμαι φιλοξενούμενος που θα γυρίσω, είμαι κρατούμενος ο οποίος απέτρασε. Τι γίνεται? Εντάξει, δεν έχουμε τέτοια περιστατικά. Ναι. Τόσα χρόνια που λειτουργεί δεν υπάρχει τέτοιο περιστατικό στη Σάμο. 1-2 που πήγαν να εκδηλωθούν αντιμετωπιστήκαν άμεσα χωρίς καν να καταφέρει να κάνει επιτυχή την προσπάθεια του. Και πού να πάει τώρα να βγει έξω? Ναι, εντάξει, δεν έχουμε τέτοια περιστατικά. Λίγο θεσμικά να το εξηγήσετε. Παρόλα, όπως σας ανέφερα προηγουμένως, ναι, είναι απόδραση κρατουμένο βάσει της γνωμοδότησης που σας ανέφερα προηγουμένως. Βεβαίως. Γι' αυτό το λόγο λέμε ότι πρέπει να επανδρωθεί το κέντρο και να ενισχυθεί η αστυνομική διεύθυνση, η Διεύθυνση Αστυνομίας Σάμου. Είμαστε μια νησιωτική διεύθυνση αστυνομίας, της οποίας το οργανόγραμμα φτιάχτηκε με βάση τις ανάγκες του νησιού, των κατοίκων του νησιού και των τουριστών της. Καλά, και όχι βάση... στο 30%, έτσι. Μάλιστα, και έχουμε και κενά οργανικών θέσεων, μείον 30%. Δεν φτιάχτηκε για να αντιμετωπίσει χιλιάδες μετανάστες το οργανόγραμμα. Από εκεί και πέρα, εμείς θέλουμε τουλάχιστον στοιχειώδεις συνθήκες εργασίας. Όταν λοιπόν περάσουν αυτές είπαμε 3 ημέρες, μένω στο κέντρο μεταναστών. Όχι, αρκετά παραπάνω. Μπορεί να είναι, ανάλογα με την εθνικότητα που έχουν. Πόσο μπορεί να είναι? Ανάλογα με την εθνικότητα. Μπορεί να είναι κάποιος ανήλικος, μπορεί να είναι κάποιος από τρίτη χώρα, μπορεί να μην. Οι μέρες οι οποίες θα φύγει κάποιος από το κέντρο δεν είναι στάνταρ για κανέναν. Δεν είναι για κανέναν. Δηλαδή, μπορεί να είμαι εγώ και ένας άλλος να είμαστε από την ίδια περιοχή. Άμα είστε ομοεθνείς, τότε. Και να φύγουμε και οι δύο σε διαφορετικό χρόνο. Όχι. Δεν είναι έτσι. Νομίζω ότι αυτό θα παρακαλούσε και προβλήματα, γιατί έφυγε ο ένας πιο νωρίς και έμεινε ο άλλος πίσω. Επίσης, κάτι άλλο που θα ήθελα να θίξω είναι το θέμα της νησιωτικότητας. Αυτό μέχρι τώρα ποτέ καμία ηγεσία πολιτική είτε φυσική δεν το εξέλαβε σοβαρά, διότι εμείς εδώ δεν είμαστε σαν τον Εύρο, την Ορεστιάδα και την Αλεξανδρούπολη, που μπορεί να τους παρασχεθεί κάποια βοήθεια, παύλα ενίσχυση από την Κομοτηνή ή την Ξάνθη σε λίγες ώρες. Εμείς εδώ περιμένουμε ενίσχυση μόνο από τον Πειραιά. Ναι. Δεν μπορούμε να περιμένουμε ενίσχυση ούτε από τυχείο. Αν μην γίνει το συμβεί και κάτι. Όχι για να συμβεί, και γενικά όταν χρειαστούμε κάποιο προσωπικό. Όταν χρειαστούμε κάποιο προσωπικό ενίσχυση, δεν μπορεί μέσα σε λίγες ώρες να ενισχυθούμε. Όπως επίσης όταν θα υπάρξει αποβίβαση μεταναστών στην Ικαρία, εμείς δεν μπορούμε να τους ενισχύσουμε άμεσα. Είμαστε νησιωτική περιοχή. Τα τελευταία 2 χρόνια έχουν ξεκινήσει και έχουμε. Και φτάνουμε την Ικαρία, καταφέρνουν και φτάνουμε την Ικαρία. Γι' αυτό τον λόγο θέλουμε επιτέλους κάποιος να εξετάσει το ζήτημα αυτό σε μια βάση ρεαλιστική. Θα πάμε στο δεύτερο μέρος να δούμε τα θέματα που αφορούν στη σελίδα του προσωπικού, αλλά θέλω να πάω και στην κυρία Ψυχακή. Οι άνθρωποι αυτοί ξέρουν που φτάνουν. Ή έχουν την εντύπωση ότι φτάνουν κάπου αλλού, μάλλον ξέρουν που πάνε. Οι άνθρωποι ξέρουν που φτάνουν, ότι τους έχουν καθοδηγήσει, ξέρουν ότι φτάνουν στη Σάμο. Ναι. Όπως είπατε και εσείς, μέσω τεχνολογίας. Αν δεν βρίσκουν τον δρόμο πολύ εύκολα να έρθουν, έχουν την καθοδήγηση. Υπάρχουν κάποιος ηγείται της ομάδας συνήθως και βρίσκουν τον δρόμο και έρχονται. Ναι. Δηλαδή, αν δεν είναι διαμέσου θαλάσσης και είναι διαμέσου ξηράς και έχουν ήδη φτάσει στη Σάμο, κατόπιν τηλεφωνήματος περίπου κάποιου, δηλαδή είτε από μόνοι τους θα φτάσουν στο λιμεναρχείο. Ξέρουν που έρχονται. Σας έχει τύχει κάποια στιγμή, κάποια φορά να σας πει κάποιος μετανάστης ότι εμένα γιατί με κρατάτε τόσο, τον προηγούμενο τον κρατήσατε λιγότερο? Όχι. Όχι. Δηλαδή είναι μύθος αυτό που λένε ότι επικοινωνούν μεταξύ τους? Επικοινωνούν πολλές φορές. Εντάξει. Αλλά όχι σε... Ο καθένας τώρα ανάλογα με την πληροφόρηση που έχει
ανάλογα με το ποιος του το είπε, μπορεί να λέει, συγγνώμη, ό,τι θέλει. Ναι. Η διαδικασία είναι μία και, και τηρείται πιστά για τον καθένα εξατομικευμένα. Οι άνθρωποι τη γνωρίζουν τη διαδικασία. Δηλαδή έρχονται γνωρίζοντας. Πολύ πιθανό να τη γνωρίζουν από κάποιους άλλους που περάσανε πριν από αυτούς. Με το που έρχονται, η πρώτη τους κουβέντα είναι το camp. Δηλαδή ξέρουν πολύ καλά ότι θα πάνε στο camp εκεί, θα σιτίζονται, θα κοιμούνται και θα τους παρέχονται βοήθεια. Γνωρίζουν πολύ καλά. Έχουν και καλύτερες συνθήκες διαμονής από ό,τι έχουν απέναντι στην Τουρκία. Αλλά αυτό δεν το γνωρίζω, αλλά θα ήθελα, γιατί όταν ήμουν από εκεί δεν πέρασα από. Συγχώρεσαι με λίγο. Έχει γίνει πολλές φορές ντόρος, έχει γίνει πολλές φορές συζήτηση και έχει υποθεί κατά κόρον το ότι έχουμε μεγάλες μεταναστευτικές ροές γιατί έχουμε καλές εγκαταστάσεις φιλοξενίας. Πιστεύετε ότι ισχύει αυτό? Δηλαδή, εσείς από αυτό που βλέπετε από τους μετανάστες, θα προτιμά δηλαδή κάποιος να πει από εδώ γιατί υπάρχουν οι δομές και τα ξεμπερδεύει πιο γρήγορα από το να παίρνει σε μια άλλη. Σε ένα άλλο νησί, ας πούμε. Ναι, να πηγαίνει σε μια άλλη ταλαιπωρία. Γι' αυτό ρωτάω αν ξέρουν που πάνε. Κοιτάξτε, πολλές λεπτομέρειες δεν νομίζω να γνωρίζουν. Αλλά εάν περιέλθει η πληροφορία, γιατί στους απέναντι καταβλισμούς λέμε, που υπάρχουν μετανάστες, εάν περιέλθει η πληροφορία ότι η Χίος δεν έχει κέντρο και κοιμούνται στο χώμα, στο δρόμο, ας πούμε, και σε σκηνές, ενώ η Σάμος έχει μια πολύ καλή δομή με ανθρώπινες συνθήκες διαβίωσης, βεβαίως και θα το προτιμήσουν. Κοιτάξτε, επειδή αυτό το και είναι πολύ φυσιολογικό, έτσι. Επειδή αυτό το ερώτημα πλανάται και μάλιστα είχε γίνει μεγάλη συζήτηση από τα μέσα ενημέρωσης και είχαν ανακαλύψει και κάποιοι δημοσιογράφοι συνάδελφοι εντάξει, έναν τρόπο για να κάνουν αντιπολίτευση. Εγώ πρέπει να ξεκαθαρίσω ένα πράγμα. Όταν έγινε αυτά τα εγγένεια από τον προηγούμενο πρωθυπουργό, τον κύριο Κώστα Καραμανλή, δύο φορές. Μια φορά είχε ο κύριος Παυλόπουλος και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, τότε υπουργός κτλ. Εν πάση περιπτώσει, είχε υποθεί λοιπόν ότι με αυτές τις εγκαταστάσεις θα έχουμε περισσότερο κόσμο. Να σας πω, αυτό είναι μύθος. Να πω γιατί. Ένας μετανάστης ο οποίος ξεκινάει από τη χώρα του και ο οποίος έχει πληρώνει τόσα χρήματα, έχει υποστεί τέτοιες κακουχίες, γιατί απέναντι στην Τουρκία χρησιμοποιούνται μετανάστες να δουλέψουν κιόλας για να φάνε ένα κομμάτι ψωμί, τους δίνουν 2 ελιές, λίγο ψωμάκι, αν έχουν και δεν έχουν, τους χρησιμοποιούν δηλαδή ως εργαζόμενους και μετά τους διώχνουν όταν δεν έχουν δουλειά να κάνουν ή ψάχνουν να βρουν να τους εκμεταλλευτούν όσο το δυνατόν περισσότερο. Άρα λοιπόν θα είναι λίγο πολυτέλεια να το να επιλέξουν. Αυτοί ξέρουν ότι μέχρι να φτάσουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να πατήσουν το πόδι τους, όλες οι δομές αυτές θα περάσουν και κακουχίες, πιθανόν να κυνηγηθούν, να κάνουν, να δείξουν. Άρα δεν εξετάζουν αυτό. Έχουν έναν σκοπό. Ο σκοπός τους είναι να ξεκινήσουν από τη χώρα τους για τον α ή β λόγο, είτε γιατί έχουν μια προσλαμβάνωση από το εξωτερικό και από τους συγγενείς τους, ότι εκεί που θα πάνε θα βρουν δουλειά, είναι καλύτερες συνθήκες, έχουμε υγεία, έχουμε παιδεία, έχουμε 1002 άλλα πράγματα, και φεύγουν από εκεί και έρχονται περνώντας όλο αυτό το βασανιστήριο μέχρι να έρθουν εδώ πέρα και να φτάσουν στην περιοχή τους. Παράδειγμα, η κοπέλα που προχθές γέννησε τα δίδυμα ήταν τραπεζική υπάλληλος στην περιοχή της. Τραπεζική υπάλληλος. Ναι, έτσι τουλάχιστον από ό,τι ξέρω. Κατά δήλωσή της ήταν τραπεζική υπάλληλος. Κατά δήλωσή της. Δηλαδή το λέω γιατί έχουν περάσει κατά καιρούς και πρίγκιπες και βασιλιάδες. Ναι. Και... Ο καθένας τραβάει το σταυρό του. Το θέμα είναι ότι εδώ έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου δημιουργούμε εμείς δημιουργούμε και σαν κράτος αλλά και σαν Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό είναι το παράδεκτο, δημιουργούμε 2 διαφορετικούς κόσμους. Τον κόσμο που αμήνεται γιατί έρχεται ένας φτωχός στην περιοχή του, άρα και από τρίτη χώρα κτλ. Και έρχεται να του χαλάσει την ηρεμία και την ψυχραιμία. Και έχουμε και τους άλλους οι οποίοι λένε ότι και αυτοί οι άνθρωποι που θα πάνε. Άρα δημιουργούμε δηλαδή αντιστάσεις και δημιουργούμε, αν θέλεις, και κάποια σενάρια και κάποιους μύθους και 1002 άλλα πράγματα, με αποτέλεσμα να μην βλέπουμε το σημαντικότερο. Ποιο είναι αυτό το πρόβλημα, πώς το αντιμετωπίζουμε. Γιατί αυτή τη στιγμή στις τρίτες χώρες συντελούνται πράγματα και θαύματα. Έχεις το ISIS, τις γαζιστές που ονομαζούμε για να μας καταλαβαίνει και ο κόσμος, που κόβουν κεφάλια. Υπάρχει φοβερή κατάσταση. Έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι εξωθούνται στο να φύγουν από τις χώρες τους και να εγκαταλείψουν ό,τι έχουν και δεν έχουν για ένα καλύτερο αύριο. Γιατί υπάρχει η απειλή του θανάτου. Και σίγουρα, δηλαδή, λέω ότι υπάρχει μια ανακούφιση των ανθρώπων αυτών όταν έρθουν. Ποια είναι η πρώτη όταν τους μαζεύει το λιμενικό, ποια είναι η. Μας ευχαριστούν που τους σώσαμε, που δηλαδή μας φυλάνε τα χέρια. Ακριβώς.
Εγώ θέλω να πω ένα χαρακτηριστικό προχθές. Που είναι εδώ πέρα, που έχουν φτάσει εδώ πέρα. Τα καταφέραν δηλαδή και φτάσανε. Που καταφέραν και φτάσανε ζωντανοί. Προχθές κάποια κυρία πέρασε, δίνει κάποια κουλούρια στους λιμενικούς, κάποιοι λιμενικοί βάζουν ρεφενέ, πάνε να τους πάρουν, να τους δώσουν κάτι και οι μετανάστες πάνε, πιάνουν αυτό που κάνει. Το μωρό πάει να πιάσει, να φιλήσει το χέρι του, θέλει να του δείξει την ευγνωμοσύνη του. Να σου πω άλλο ένα παράδειγμα. Όταν ο λιμενικός, αυτό το παιδί που είναι εδώ σε εμάς, ο άνθρωπος υπηρετεί στα σκάφη, βούτυξε μέσα και έσωσε ένα παιδί που πνιγόταν. Είχαμε κάνει ρεπορτάζ στη Μαρίνα, το έφεραν. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, όταν βγήκαν έξω για να τον ευχαριστήσουν, τον αγκαλιάζαν, τον φύλαγαν, προσπαθούσαν να του φιλήσουν τα χέρια. Δηλαδή νιώθουν ένα δέος. Αυτό λοιπόν είναι το αποτέλεσμα μιας ταλαιπωρίας που έχουν υποστεί. Το σημαντικότερο απ' όλα όμως είναι να καταλάβει η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλα τα κράτη ότι θα πρέπει ή να αλλάξουμε πολιτική, να βρούμε έναν τρόπο αυτοί οι άνθρωποι να μπορέσουν είτε να αφομοιωθούν είτε να μείνουν σε ένα άλλο σημείο με ασφάλεια. Και είμαστε περήφανοι που τόσα χρόνια δεν υπάρχει ούτε ένα περιστατικό εις βάρος αστυνομικού ή λιμενικού για κακή μεταχείριση σε βάρος μετανάστη. Είμαστε περήφανοι για αυτό. Αυτό ήθελα να το πω. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό ήθελα να το πω ότι κάποια στιγμή, ακούστε, αυτό ήθελα να πω, εδώ ήθελα να το υπενθυμίσω, ότι κάποια στιγμή επιχείρησαν και μεθόδευσαν κάποια κέντρα της διακίνησης των μεταναστών. Δηλαδή οι επωνομαζόμενοι λαθρέμποροι να σπηλώσουν και αστυνομικούς, λιγότερο αστυνομικούς, περισσότερο λιμενικούς, θα το θυμάστε, με την περιοχή κάτω στη Ρόδο που είχε γίνει σε κάποια περιοχή, και για να μπορέσουν να μην έχουν, για να μην πηγαίνουν, να μην έχουν τόσο πολύ αν θέλεις εμπλοκή και να τους διώχνουν γρήγορα για να γλιτώσουν από όλη αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή ήταν μέρος του σχεδίου και αποδείχτηκε στην συνέχεια ότι δεν υπήρχε τέτοια περιστατικά. Θα θυμάστε, οι λιμενικοί είχαν υποστεί κάποιες τέτοιες πρώτες κατηγορίες και αποδείχθηκε μετά ότι δεν υπάρχει. Και σε κατά κοινή ομολογία όλων των ανθρώπων. Μπορεί δηλαδή οποιοδήποτε να πάει και να τους ρωτήσει αν υπάρχει ένας που να τους φέρθηκε άσχημα ή έστω να τους μίλησε με έντονο ύφος. Αν δεν κάνω λάθος, κυρία Ψυχακή, νομίζω ότι καταγράφετε πλέον, βιντεοσκοπείτε κάθε επιχείρηση που γίνεται. Για αυτό ακριβώς το λόγο για αυτό το λόγο που περιέγραψε ο Χάρος Ζαβουδάκης. Θυμάμαι εγώ τότε ότι έλεγαν ότι ένας αστυνομικός μπήκε μέσα και μάλιστα, ξέρετε ποιο ήταν τότε. Ένα παιδί, λέει, ένας λιμενικός, είχε χτυπήσει κάποιον, είχε ζητήσει κάτι, δεν θυμάμαι, ένα τέτοιο περιστατικό. Και μάλιστα εμείς είχαμε κάνει πριν 2 μέρες, είχαμε κάνει έρευνα και διάσωση, είχαμε πάρει μέρος σαν τηλεόραση τότε. Και είδαμε, ας πούμε, οι άνθρωποι πώς είναι, γιατί ξέρεις, όταν κάποιος πνίγεται στη θάλασσα και εσύ πας να τον σώσεις, εκείνος όταν πας κοντά του, μπορεί να σε πνίξει και εσένα. Έτσι. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Άρα εκείνη την ώρα λοιπόν κάποιος ψύχρεμα πρέπει να σταματήσει όλους αυτούς, να τους πει ψύχρεμα να κάνουν τη δουλειά τους και να τους φωνάξουν. Γι' αυτό και σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν είναι εύκολο να είναι κανείς εκεί πέρα και να παρακολουθεί ένα βιντεοσκοπή. Ξέρεις γιατί? Για το ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί οποιαδήποτε κίνηση μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον τρόπο. Δηλαδή, αν πάρεις κάποιον ο οποίος είναι φοβισμένος και πάνω στον πανικό του προσπαθεί να τους τραβήξει όλους, να τους πνίξει, αλλά εσύ είσαι αυτός ο οποίος μπορείς να τους εκείνη την ώρα τον σώζεις με την πράξη σου αυτή, καταλαβαίνεις ότι υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα, Μιχάλη. Λοιπόν, πάμε όμως, γιατί ο χρόνος τρέχει, επιλογικός, θα πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε εδώ να πάμε κατευθείαν στο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζετε και εσείς ως λιμενικοί αλλά και εσείς σαν αστυνομικοί και βεβαίως οτιδήποτε άλλο προκύπτει από το ρεπορτάζ εδώ με τον Χάρη τον Ζαβουδάκη. Πάμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αμέσως τώρα στις διαφημίσεις μας και σε πολύ λίγο επιστρέφουμε εδώ για τη συνέχεια της εκπομπής.
Επιστρέφουμε από τα απαραίτητα και χρήσιμα διαφημιστικά μηνύματα εδώ στην συνέχεια της εκπομπής Επίκαιρα, συζητώντας για μετανάστευση από μια διαφορετική σκοπιά. Βεβαίως, επαναλαμβάνω ότι τις μεγαλύτερες κακουχίες, τα μεγαλύτερα προβλήματα αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι οι οποίοι φεύγουν από τα σπίτια τους για οικονομικούς λόγους ή ως πολιτικοί πρόσφυγες εξαιτίας πολεμικών συγκρούσεων, όπως έχουμε δυστυχώς τα τελευταία χρόνια με ιδιαίτερη ένταση στην περιοχή της Μέσης Ανατολής αλλά και της Αφρικής, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι αυτοί μετά από πολύμηνα ταξίδια και με πολύ μεγάλη ταλαιπωρία να έρχονται μέχρι την χώρα μας. Από εδώ και πέρα τα πράγματα για αυτούς είναι λίγο πιο εύκολα σε σχέση με αυτό το οποίο τράβηξαν μέχρι να έρθουν. Υπάρχουν όμως πολλές δυσκολίες και καθημερινές δυσκολίες τις οποίες αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι που έρχονται σε καθημερινή επαφή με αυτό το τεράστιο πρόβλημα. Οι υπόλοιποι το παρακολουθούμε από τις τηλεοράσεις μας, ίσως ενδεχομένως κάποιοι να παίρνουν την μία ή την άλλη θέση, αυτών δηλαδή οι οποίοι προστρέχουν προς βοήθεια ή να ανήκετε σε αυτούς οι οποίοι να λέτε ότι δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Δυστυχώς όμως τα προβλήματα αυτά είναι δικά μας, μας αφορούν όλους σε μικρό ή σε μεγαλύτερο βαθμό, ακόμη και αν δεν έχουμε αυτή την άμεση επαφή με αυτούς τους ανθρώπους. Εμείς όμως συζητάμε εδώ στο στούντιο της Αμερικής Τηλεόρασης με την κυρία Στέλλα Ψυχιακή, την πρόεδρος της Ένωσης Προσωπικού Λιμενικού Σώματος Χίου και Σάμου, τον κύριο Τσιούκο Νίκο από την Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Σάμου και τον καλό συνάδελφο τον Χάρη Ζαφουδάκη. Και λέγαμε να πάμε σε αυτό το δεύτερο μέρος, στο ψητό, επιτρέψτε μου έτσι να το πω, να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη του σειρμού, γιατί είσαστε άνθρωποι που έρχεστε καθημερινά με πολλούς ανθρώπους σε επαφή, ανθρώπους διαφόρων εθνικοτήτων, διαφόρων κοινωνικών θέσεων και υποστρώματος, διαφορετική αντίληψη ο καθένας, διαφορετικές πολιτισμικές συνήθειες, γλώσσες κτλ. Και θα περάσουν 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000 άνθρωποι από τον καθένα από εσάς και είσαστε πολύ λίγοι. Δεν ξέρω αν θεωρείτε ότι είναι ικανός ο αριθμός των συναδέλφων σας, αλλά κυρία Ψυχιακή, έχω την εντύπωση ότι και εσείς με αποσπάσεις προσπαθείτε να βολέψετε μια κατάσταση. Με πολλή δυσκολία. Αυτό το κύριο πρόβλημά μας είναι αυτό, η έλλειψη προσωπικού, η υποστελέχωση και των σκαφών και του λιμεναρχείου και των σταθμών, γιατί το λιμεναρχείο Σάμου εποπτεύει και τους σταθμούς και την Ικαρία και το Γαθονήσι τώρα και οι ανάγκες είναι πολύ μεγαλύτερες και το καλοκαίρι και δεν είναι μόνο η δουλειά μας αυτή. Δεν έχουμε μόνο να κάνουμε με τους μετανάστες. Η δουλειά μας είναι και η αστυνόμευση έξω και η φύλαξη των θαλασσιών συνόρων και όλα τα άλλα, και τα καράβια και τα πάντα. Από μια άδεια αλλιευτικού μέχρι το τελευταίο. Μέχρι η ερασιτέχνη ψαρά να βγάλεις, φτάσει από το λιμενικό. Πείτε μου, πόσο κόσμο θα θέλατε ακόμα για να στελεχωθείτε όσο πρέπει και να είστε πλήρεις? Σε τι κατάσταση είστε αυτή τη στιγμή? Η κατάσταση τώρα είναι του μετρίου και κάτω, θα έλεγα. Ναι. Δηλαδή οι απώλειες με βάση το οργανόγραμμα είναι... Άλλοι τόσοι θα χρειαζόμασταν σίγουρα. Τουλάχιστον 50% δηλαδή είσαστε κάτω σε σχέση με το οργανόγραμμα. Ναι. Εσείς, κύριε Τσίγου? Εμείς έχουμε και εμείς αρκετά κενά οργανικών θέσεων. Ναι. Μας ενισχυόμαστε με αποσπάσεις από συναδέλφους διευθύνσεων αστυνομίας της Ηπειρωτικής Ελλάδας. Και προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να ανταπεξέλθουμε στο ακέραιο, όπως και το καταφέρνουμε, στο ακέραιο στα καθήκοντά μας. Αρκεί να σας αναφέρω όμως ότι στον Εύρο ο αριθμός των αποσπασμένων συναδέλφων για την επιχείρηση Ασπίδα και την καταπολέμηση της παράνομης μετανάστευσης. Η επιχείρηση Ασπίδα είναι αυτό, η αναφορά στην... Ναι. Είναι πολύ μεγαλύτερος από τον αριθμό των αστυνομικών που έχουν διατεθεί στα νησιά μας. Ναι. Παρότι είδαμε ότι ο αριθμός εισερχόμενων μεταναστών εκεί πέρα είναι απειροελάχιστος μπροστά. Όμως είναι απειροελάχιστος για αυτόν τον λόγο, για το ότι έχει ενισχυθεί... Όχι, γιατί όταν υπήρξαν τα μεγάλα κύματα στον Εύρο ήταν 1.000 άτομα εκεί πέρα. Ναι. Και τώρα πόσοι είναι περίπου? Τώρα μπορεί να είναι 350. Ναι. 300. Αλλά σε εμάς είναι πολύ λιγότεροι. Μάλιστα. Εμείς βέβαια βλέπουμε, ερχόμενο και το καλοκαίρι, αυξάνονται κατακόρυφα οι ανάγκες των αστυνομικών. Έτσι. Έχουμε πύλες εισόδου από τρίτες χώρες, έχουμε το αεροδρόμιο με τους χιλιάδες των τουριστών. Τροχέα που πρέπει να έχουμε την τροχέα βεβαίως. Και
οι κλοπές, ναρκωτικά. Μπράβο, όλα αυτά καλούμαστε να ανταπεξέλθουμε. Το καταφέρνουμε στο ακέραιο μέχρι στιγμής, αλλά χτυπάμε το καμπανάκι ότι πρέπει να μας ενισχύσουν. Γιατί θα έρθουμε στα όρια μας, γιατί δουλεύουμε πολλές φορές από φιλότιμο και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε από φιλότιμο, γιατί όποτε θα κληθούμε πρέπει να είμαστε εκεί. Δεν έχουμε ελαστικές υποχρεώσεις. Δηλαδή δεν γίνεται να κληθούμε κάπου και να πούμε θα πάμε μετά από 5 ώρες. Δεν γίνεται αυτό. Όποτε θα κληθούμε θα είμαστε εκεί. Εγώ πιστεύω, Μιχάλη, ότι η οικονομική κρίση έχει χτυπήσει ιδίως αυτά τα σώματα ασφαλείας. Ζητείτε να κάνουν το παραπάνω. Βέβαια αυτό μπορεί να ζητηθεί και από μια επιχείρηση για οποιοδήποτε. Σε αυτό δεν έχουν αρνηθεί. Αλλά όμως αυτό το πράγμα που πρέπει να γίνει είναι να τους δοθούν και τα εφόδια. Δηλαδή εδώ μπορούμε να βοηθήσουμε. Αυτό το κύμα της μετανάστευσης μπορεί να βοηθηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και πρέπει να το απαιτήσουμε να βοηθηθεί από εκεί. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε τις δομές μας όπως κάποτε δεν μπορούσαμε να χρησιμοποιούμε πλήρως το νοσοκομείο. Παράδειγμα, αν οι 200 μετανάστες που υπάρχουν εδώ πέρα χρειάζεται να πάνε 2 φορές στο νοσοκομείο, έχει μπλοκάρει όλο το νοσοκομείο. Την ίδια ώρα έχει δημιουργήσει μια μεγάλη και άσχημη εικόνα και μια αναταραχή μεταξύ του κόσμου, στην οποία ευθύνεται, αν θέλεις, ευθύνονται αυτοί που υποστηρίζουν τέτοιου είδους διαδικασίες. Το ίδιο πράγμα λοιπόν γίνεται και στο λιμεναρχείο και στην αστυνομία. Μετά τις 5 το απόγευμα που δεν υπάρχει γιατρός, εάν χρειαστεί κάποιος, εάν παραπονεθεί ένας κρατούμενος στον αστυνομικό ότι δεν αισθάνεται καλά, ο αστυνομικός είναι υποχρεωμένος να τον παραπέμψει στο νοσοκομείο. Ακριβώς. Διότι και πυρετό να έχει, ή πυρετό είναι και σοβαρό. Το ότι και τίποτα να μην έχει, πρέπει να τον παραπέμψει στο νοσοκομείο. Τι σημαίνει αυτό? Πρέπει να κληθεί το ασθενοφόρο. Διότι στο περιπολικό ποιος θα πάρει την ευθύνη να τον βάλει. Άρα τι γίνεται, αν είχαμε εδώ, διάβασα πρόσφατα για μια πρωτοβουλία του ΚΕΛΠΝΟ να δημιουργήσει δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας στα θαλάσσια σύνορα, στο βορειοανατολικό Αιγαίο και Δωδεκάνησα. Κάτι τέτοιο θα είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα για την... Έχει φύγει το σχετικό έτοιμα. Δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει ακόμα. Για να βελτιωθούν οι συνθήκες αυτές. Διότι καταλαβαίνετε ότι όταν υπάρχουν ώρες γραφείου μόνο ιατρία, οι άνθρωποι δεν αρρωσταίνουν μόνο ώρες γραφείου. Οι αφήξεις μεταναστών δεν είναι μόνο ώρες γραφείου. Είναι όλη τη διάρκεια της ημέρας. Μπορεί να έρθουν 2 η ώρα το βράδυ, μπορεί να είναι 9 η ώρα το απόγευμα, μπορεί να είναι οποιαδήποτε ώρα της ημέρας. Και να επαναλάβω για άλλη μια φορά ότι δεν είναι αυτός ο ρόλος πρώτον ο δικός σας του αστυνομικού και δεύτερον ούτε καν του λιμενικού. Προσωπικά εγώ, συγγνώμη πάλι για τη διακοπή, προσωπικά εγώ όπως και όλοι οι συνάδελφοί μου που ασχολούνται με το ζήτημα αυτό, έχουμε περάσει αμέτρητες ώρες στο νοσοκομείο με εγγύους, με αρρώστους, με κατάγματα, με μωρά στην παιδιατρική. Το έχουμε κάνει και πρώτα δεν το σκεφτήκαμε καν. Εννοείται ότι πήγαμε γιατί είμαστε πρώτα άνθρωποι και μετά είμαστε αστυνομικοί. Και οφείλουμε, όταν κάποιος συνάνθρωπός μας έχει ανάγκη, οφείλουμε να του παράσχουμε οποιαδήποτε βοήθεια. Το έχουμε κάνει, το κάνουμε και θα το ξανακάνουμε. Αλλά πρέπει και οι αρμόδιοι φορείς, το Υπουργείο μας και το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής, πρέπει να μας βοηθήσουν. Εμείς βοήθεια ζητάμε. Δεν κάνουμε εκπτώσεις στις υπηρεσίες που θέλουμε να παράσχουμε σε ταλαιπωρημένους συνανθρώπους μας. Θέλουμε βοήθεια όμως. Και έτσι και εκεί σας έχει επηρεάσει το μνημόνιο. Εννοώ δηλαδή όχι στους μισθούς σας, ενώ στις προσλήψεις και στο προσωπικό. Ναι, πιστεύω προσλήψεις. Γίνονται προσλήψεις στο λιμενικό? Γίνονται, απλά καθυστερούν λίγο, δηλαδή ξεκινάει η διαδικασία προκήρυξης του διαγωνισμού και ολοκληρώνει τη διαδικασία και μετά αναμένουμε κάποιους μήνες, ενδεχομένως και χρόνο ολόκληρο, μέχρι να γίνει η εισαγωγή των ατόμων στη σχολή και από εκεί και πέρα να περάσει την εκπαίδευση και από την εκπαίδευση να έρθουν μετά εδώ. Και ασφαλώς και σε εμάς αυτό το ζήτημα πονάει αρκετά. Έχει υποστέψει ο αριθμός, κατά πολύ βέβαια. Τώρα θα πάνε το 2003. Εμάς οι σχολές μας κλείσανε, σταματήσανε να παίρνουν δοκίμους βάσει του μνημονίου και γίνανε κέντρα λαθρομεταναστών στη Ροδόπη. Εμείς είμαστε σε ακόμη χειρότερη μοίρα. Σχολές της αστυνομίας της Κομοτηνής έγινε κέντρο λαθρομεταναστών. Πρόσφατα έκλεισε
και αναμένουμε ξανά να επαναλειτουργήσουν. Εμάς οι προσλήψεις γίνονται μέσω πανελληνίων εξετάσεων. Το 2013 σταματήσαν να εισέρχονται δόκιμοι αστιφύλακες. Οι επιτυχόντες του 2013 και του 2014 μπήκανε με την προοπτική να εισέλθουν το 2015 και το 2016 στις σχολές. Όλο αυτό δημιουργεί ένα κενό φοβερό. Π.χ. το καλοκαίρι που οι δόκιμοι κάνανε την πρακτική τους και επανδρώνανε αρκετά αεροδρόμια της νησιωτικής Ελλάδας και το έργο που παρήγαγαν ήταν σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Αυτή τη στιγμή φέτος δεν θα τους έχουμε. Και το οποίο θα δυσχεράνει το δικό μας έργο. Συνοριοφύλακες δεν μπορούσαμε να έχουμε. Έχει ιδρυθεί. Και το Κολονάκι πώς θα έχει ιδρυθεί από το 2007 τμήμα δίωξης λαθρομετανάστευσης στη Σάμο, δεν έχει επανδρωθεί ποτέ. Και δεν σου είπα πώς θα φύγουν οι συνοριοφύλακες από το Κολονάκι. Δεν το λέω εγώ. Τώρα θα βρούμε και εμείς εδώ Κολονάκι. Στην προηγούμενη ηγεσία είχε τεθεί το θέμα των συνοριοφυλάκων. Δυστυχώς δεν έχουν κάνει αυτή τη δομή. Επαναλαμβάνω. Υπάρχει ένα πληρέστατο σχέδιο. Θέλω να πιστεύω ότι ο κ. Αβραμόπουλος, ο οποίος είναι γνώστης του θέματος, θα το προωθήσει αυτό. Είναι ένα θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που πρέπει να ξανασυζητηθεί. Ο Μάρτιν Σούλτς είπε ξεκάθαρα ότι πρέπει να ξαναδούμε και να ξανασυζητήσουμε σε σοβαρή και σωστή βάση το μεταναστευτικό. Υπήρξε έκκληση από τον Πρωθυπουργό, τον Τσίπρα. Υπήρξε έκκληση και από άλλους αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρέπει να το ξαναδούμε. Δηλαδή να δούμε τις δομές, τη διαχείριση του προβλήματος. Έτσι, ένα κομμάτι είναι η διαχείριση. Ένα θέμα είναι το πώς θα σταματήσουμε αυτές τις ροές και ένα τρίτο θέμα είναι πώς αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται θα μπορέσουν να αφομοιωθούν όσοι μπορούν και ποιοι άλλοι θα μπορέσουν να οδηγηθούν σε ένα ασφαλές μέρος, ίσως και στην πατρίδα τους αργότερα, να επαναπροωθηθούν δηλαδή με έναν σωστό τρόπο, ούτως ώστε να ξεκαθαρίσουμε τους πρόσφυγες, αυτούς που κάνουν τράφικινγκ, αυτούς που κάνουν λαθρεμπόριο, γιατί δεν είναι όλα αγγελούδια που περνάνε. Έτσι. Καλά, αυτό είναι σίγουρο. Νομίζω ότι. Ναι. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο κενό. Οι πιο πολλές διευθύνσεις αστυνομίας ανά την Ελλάδα έχουμε ένα μεγάλο κενό οργανικών θέσεων. Και αντί να γίνουν προσλήψεις, και έχουμε και ένα τεράστιο ζήτημα, το μεταναστευτικό. Και αντί να γίνουν προσλήψεις, βλέπουμε ότι σταματάνε. Τα ταμεία μας, να πάμε και στο οικονομικό θέμα, δεν έχουν εισφορές, δεν λαμβάνουν εισφορές. Και όπως καταλαβαίνετε δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν και τους συνταξιοδοτούμενους. Και εκεί πονάει το θέμα. Εμείς θέλουμε να λειτουργήσουν άμεσα οι σχολές της ελληνικής αστυνομίας, οι οποίες είναι ανά την Ελλάδα διασκορπισμένες και πάρα πολλές και μπορούν να φιλοξενήσουν πολύ μεγάλο αριθμό δοκίμων, να αρχίσει αμέσως με τους επιτυχόντες. Υπάρχουν γύρω σε 750 επιτυχόντες της σχολής αστιφυλάκων. 500 από το ένα έτος και 250 από το άλλο. Δεν έχουν πάει πουθενά. Να απορροφηθούν άμεσα και να προκηρυχθούν εκ νέου θέσεις για τη σχολή αστιφυλάκων, διότι έχουμε ανάγκη. Κύριε Σίγο, πείτε μου λίγο, όταν φεύγουν από εδώ οι μετανάστες, καταρχήν πώς φεύγουν? Φεύγουν μόνοι τους, σπάτες? Ακτοπλοϊκός. Μόνοι τους. Δεν γίνονται μεταγωγές πλέον? Πέρυσι υπήρχε μια τακτική που πήγε ένας μεγάλος αριθμός και μεταγόμενων μεταναστών και αστυνομικών, με αποτέλεσμα να αιμορραγεί κάθε εβδομάδα η αστυνομική διεύθυνση. Δεν έγινε πάρα πολλές φορές, πλην όμως έγινε αρκετές. Και από την τσέπη σας, από ό,τι μαθαίνω. Από την τσέπη μας βάζουμε τα έξοδά μας. Εντάξει, τα εισιτήρια τα πληρώνει η υπηρεσία. Τα εκτός έδρας και αυτά κάνουν να καθαριστούν αρκετό χρονικό διάστημα. Όλα τα άλλα από την τσέπη μας. Και δεν είναι αυτό. Υπάρχουν παιδιά, υπάρχουν άτομα τα οποία δεν έχουν, οι μεταγόμενοι δεν έχουν λεφτά πάνω τους. Και είναι πολύ φυσιολογικό να σου ζητήσουν νερό. Στον εχθρό σου θα δώσεις, όχι σε έναν που κάθεσαι μαζί στην ίδια θέση. Πείτε μου, γιατί υπάρχει ένας μύθος. Δεν υπάρχει μια δαπάνη για μικροέξοδα, για τη σύντηση αυτών. Δεν ξέρω αν είναι μύθος η πραγματικότητα. Οι οποίοι λένε, ας πούμε, έχει την εντύπωση στον κόσμο ότι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται από εδώ, οι περισσότεροι έχουν πολλά λεφτά μαζί τους.
Ισχύει αυτό. Έχουν φροντίσει, τα έχουν πάρει στην Τουρκία. Εγώ δεν το γνωρίζω. Όχι πάντα. Πιστεύω, δηλαδή είναι ομάδες και ομάδες ανθρώπων. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πάνω τους χρήματα και πάλι τα χρήματα έχουν ξεπουλήσει τα πάντα, το σπίτι τους, ό,τι έχουν και δεν έχουν και έχουν πάνω τους κάποιο ποσό για η ζωή τους όλη. Αυτό. Και υπάρχουν και άνθρωποι που πραγματικά δεν έχουν να φάνε. Δεν έχουν να βγάλουν ένα εισιτήριο μετά για να μπουν στο πλοίο και να φύγουν. Αυτό το εισιτήριο ποιος το βγάζει μετά? Με δικούς. Παλιά έβγαινε με πόρους της νομαρχίας. Το κράτος. Ναι. Τώρα είναι με δικούς τους. Τώρα είναι δικό τους. Αν δεν έχει κάποιος. Αρκετές φορές με τον απόπλητο πλοίου υπάρχει κόσμος που ξεμένει απ' έξω. Εγώ πρόσφατα είδα άτομο να προσπαθεί να μαζέψει λεφτά στον περίβολο γύρω-γύρω από το λιμάνι. Προκειμένου για να φύγει. Για να φύγει. Είτε μεταξύ τους ο ένας θα βοηθήσει τον άλλον, δηλαδή δύο μεταξύ τους να τα μοιράσουν. Ναι, ακριβώς. Είτε απ' έξω και να παρακαλάει κάποιον αυτό να του δώσει χρήματα και να πούνε. Γιατί είναι δικά του τα έξοδα. Τώρα ακούγονται πολλά ότι θα μπει καράβι να μαζεύει τους μετανάστες από όλα τα νησιά. Όχι, είναι μια πρόταση της κυρίας Καλοκύρου. Ναι, το καλοκαίρι. Ναι, δεν ξέρω τις λεπτομέρειες, τις σοβαρές λεπτομέρειες, το πώς θα υπό ποιο καθεστώς και ποιοι θα επιβιβάζονται σε αυτό το καράβι δεν γνωρίζω. Φαντάζομαι ότι αν ξεκινάει το καράβι από την Αλεξανδρούπολη, από την Κρήτη και φτάνει μέχρι τη Ρόδο. Πολύ κόσμο στον δρόμο. Αυτό είναι καλό γιατί θα προσθεθεί ένα δρομολόγιο ακόμα δικό μας και θα μπορούμε να πάμε μέχρι πάνω. Αν μας συγχωρέσουν από την κατάσταση, αλλά προσπαθούμε και λιγάκι έτσι μέσω του χιούμορ να ελαφρύνουμε λιγάκι την πολύ σοβαρή κατάσταση. Ακριβώς, είναι πολύ σοβαρή κατάσταση. Και φέτος το καλοκαίρι, συγγνώμη ξανά για τη διακοπή, φέτος το καλοκαίρι οι προβλέψεις μιλούν για ακόμα μεγαλύτερο κύμα σχέση με το περσινό καλοκαίρι. 2 εκατομμύρια κόσμος είναι απέναντι σύμφωνα με τα στοιχεία που δίνουν οι ίδιοι και οι αρχές προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, αν πέρυσι το κέντρο, το δικό μας, με δυνατότητα κράτησης 285 ατόμων, είχε φτάσει στα 700 και 1-2 φορές στα 900 άτομα, δηλαδή τριπλάσιο αριθμό. Οπότε καταλαβαίνετε, συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας πάνε περίπατο. Φαντάζεστε τι θα γίνει τώρα. Ή που έχουμε αρχίσει ήδη από τώρα, αρχές καλοκαιριού, τέλος άνοιξης, αρχές καλοκαιριού, η κίνηση να είναι έντονη. Ο αριθμός πιέζει για τον χρόνο κράτησής τους εδώ. Βεβαίως. Βεβαίως και τον πιέζει. Βεβαίως αυξάνει τις ώρες εργασίας των αστυνομικών. Βεβαίως αυξάνει τον αριθμό των αστυνομικών που ασχολούνται με το συγκεκριμένο ζήτημα στη διεύθυνση. Ασχολούνται, ειδικά το καλοκαίρι, ασχολείται ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό αστυνομικών με αυτό το θέμα. Προκειμένου να ρολάρει η κατάσταση και να φεύγουν από το κέντρο τα άτομα. Αλλά η εμπειρία έχει δείξει ότι όσο γρήγορα και να φεύγουν, άλλο τόσο γρήγορα θα έρχονται. Σαφέστατα. Δηλαδή υπάρχει... Βέβαια, υπάρχει πληροφόρηση. Όταν σε ένα κέντρο φεύγουν στις 10 μέρες και όταν στο κέντρο της άμμου φεύγουν στις 3 μέρες, τότε καταλαβαίνετε ότι θα έχουμε μια προτίμηση. Δεν είναι πληροφορία αμέσως ότι από τη Σάμμο φεύγεις πιο γρήγορα. Ενδέχεται. Πέρυσι είχαμε ένα πάρα πολύ μεγάλο αριθμό εισρώων. Πάρα πολύ μεγάλο αριθμό. Και αυτό το καλοκαίρι λένε ότι θα είναι μεγαλύτερο. Ακόμα μεγαλύτερο. Χάρη, φύγανε από εδώ. Έφυγα μάλλον από εδώ. Μπήκα μέσα στο καράβι, έφυγα. Πού πάω? Κοίταξε, παίρνει το χαρτί το οποίο είναι για 6 μήνες παραμονή. Στην 6 μήνες εννοείται ότι εσύ ψάχνεις να βρεις έναν τρόπο για να φύγεις. Τώρα, με το που θα φύγουν και επειδή δεν έχουν κάνει και δεν επιλέγουν να ζητήσουν άσυλο εδώ, γιατί πιστεύουν ότι όταν έχουν ζητήσει άσυλο, όπου τους βρουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα τους γυρίσουν στη χώρα που έχουν ζητήσει άσυλο, άρα δεν το κάνουν αυτό. Γι' αυτό δεν το κάνουν. Γι' αυτό έχουμε και λίγο αριθμό ανθρώπων που ζητούν άσυλο. Αλλά από την άλλη πλευρά όμως, όταν φτάσουν στην Αθήνα, ψάχνουν να βρουν εκεί είτε δικούς τους ανθρώπους για να ενσωματωθούν. Γιατί ξέρεις πώς φεύγουν. Τώρα η οικογένεια στέλνει έναν εδώ, συνήθως τον πιο νέο κτλ. Θα έρθει, θα τους πει, θα επικοινωνήσει, γι' αυτό υπάρχει και αυτή η συνεννόηση. Όταν λοιπόν ενωθούν όλοι αυτοί σε ένα μέρος, παραδείγματος χάρη στην Ελλάδα, από εκεί και ύστερα προσπαθούν είτε να περάσουν μέσω των Σκοπίων, γι' αυτό και εκεί τώρα υπάρχει μια κινητικότητα για να μπουν και να περάσουν, και αυτό το κάνουν είτε μέσα σε αυτοκίνητα, είτε μέσα σε φορτηγά ή οτιδήποτε, είτε από τα σύνορα.
Και ένας άλλος τρόπος είναι πάλι, δηλαδή επεξεργάζονται διάφορα, τους βγάζουν χαρτιά, προσπαθούν να φύγουν με τσάρτερ, πτήσεις τσάρτερ. Τα ξέρετε, το καλοκαίρι εδώ στο Πυθαγόριο γίνεται το στο αεροδρόμιο. Λοιπόν, άρα καταλαβαίνεις ότι ψάχνουν να βρουν έναν τρόπο να πάνε στο εσωτερικό. Θέλουν να πάνε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί λοιπόν έχουν άλλους ανθρώπους στη Γαλλία, άλλους από εδώ, άλλους από εκεί. Κάποιοι τα καταφέρουν, κάποιοι δεν μπορούν να τα καταφέρουν. Άκουγα σήμερα τον κύριο Δέβια, ο οποίος έλεγε ότι 45.000 κόσμος γύρισε πίσω, επαναπρόθετη. Άλλοι με διαδικασίες τους έπεισαν και με ένα ωραίο τρόπο τους γύρισαν πίσω στη χώρα τους. Υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις, όμως το κύμα είναι τόσο μεγάλο. Δηλαδή μιλάμε για 2 εκατομμύρια κόσμο τώρα, ο οποίος προσπαθεί να φύγει. Να φύγει από εκεί, γιατί εκεί υπάρχουν βόμβες, υπάρχει πόλεμος, υπάρχει... Αλλά υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι θέλουν να φύγουν γιατί δεν συμφωνούν με το καθεστώς, είτε τους αρέσει εκεί, και άλλοι οι οποίοι ψάχνουν να βρουν την τύχη τους. Δηλαδή έχουμε διαφορετικές ταυτότητες ανθρώπων και με διαφορετικούς προορισμούς, και κάποιοι πηγαίνουν για να συνενωθούν και με την οικογένειά τους. Και όλο αυτό εδώ τώρα συνθέτει ένα πολύμορφο παζλ, το οποίο δυστυχώς μας πιέζει. Και όσο θα υπάρχει από εκεί και αυτή η διαδικασία, μάλλον όλη αυτή η κατάσταση με το ISIS, καταλαβαίνεις ότι θα πιέζει ακόμα περισσότερο την κατάσταση. Άρα λοιπόν ο σκοπός σου, αφού έφτασε στην Αθήνα, είναι να πας στην Ευρωπαϊκή Ένωση να συνεννοηθείς. Να φύγω να πάω. Αλλά η Αθήνα όμως, επειδή είναι μια περιοχή όπου μένουν όλοι οι πάντες και εύκολα μπορεί να χαθείς μέσα στην Αθήνα, εύκολα μπορεί να βρεις και το πλαστό έγγραφο μέσα στην Αθήνα. Έτσι. Γιατί έχουν στήσει, και μην νομίζω ότι το κάνουν αυτά οι Έλληνες. Νομίζω και εδώ κάποια στιγμή είχαμε κάποιοι που προμήθευαν πλαστά. Ναι, αλλά προμήθευαν οι ίδιοι. Οι ίδιοι κάνουν τέτοιες. Δηλαδή υπάρχουν. Θυμάμαι στον Καρλόβαση. Κατά καιρός συλλαμβάνονται ομοεθνείς τους, οι οποίοι συγκροτούν είτε στην Αθήνα μεγάλες εγκληματικές οργανώσεις, είτε και παλιότερα, πριν το 2012. Και εδώ υπήρχαν περιπτώσεις διευκόλυνσης προώθησης στο εξωτερικό από εκεί και μετά, δηλαδή προς Ιταλία. Και αν πας, ας πούμε, και στην περιοχή, εμείς το ξέρουμε περισσότερο και εδώ οι μεταφορείς οι δικοί μας το ξέρουν, γιατί εκεί είναι νομίζω του αλλοδαπών, εκεί που παίρνουν κάποια χαρτιά κτλ. Θα δεις απ' έξω ότι υπάρχουν παραμάγαζα τα οποία κυκλοφορούν τέτοιο είδους έγγραφα, πλαστά. Δυστυχώς. Και βέβαια στην Αθήνα είναι η εκμετάλλευση αυτής της κατάστασης. Και βέβαια υπάρχουν και πάρα πολλοί. Θα θες να σου υπενθυμίσω μια δήλωση που είχε κάνει τότε ο κύριος Ζαβός, που ήταν στο Μεταναστευτικής Πολιτικής Ινστιτούτο, το οποίο καταργήθηκε και τώρα δεν έχουμε σαν κάτω. Αλλά πάντως μου είχε... Τώρα έχουμε Υπουργείο βέβαια. Ναι, εντάξει. Τώρα μου είχε πει όμως ότι υπάρχουν πολλές χιλιάδες και εκατομμύρια κόσμου που θέλουν να περάσουν, γιατί χρησιμοποιούνται όμως και από βιομηχανίες. Αυτή είναι η πραγματικότητα και στο εξωτερικό. Γιατί τους πιέζουν επειδή δεν έχουν τα χαρτιά. Ναι. Τους λένε μην μιλήστε, θα πάρετε χαμηλότερα μεροκάματα με συνθήκες εργασίας χειρότερες και υγιεινείς, άστα να μην το συζητάμε. Ιδάλλως θα σας στείλω πίσω ή θα σας φανερώσω. Αυτό είναι ένας τρόπος με τον οποίο προσπαθούν να εξοικονομήσουν και κάποιοι εργασία η οποία είναι... Φθηνότερα εργασία. Κύριε Ψιακή, γιατί ανεβαίνει ο αριθμός το καλοκαίρι? Γιατί οι συνθήκες είναι καλύτερες. Έτσι, τα νερά δεν είναι τόσο παγωμένα, επίσης ο κυματισμός της θάλασσας, οπότε καθαρά πιστεύω αυτό το λόγο. Και αν θυμάμαι καλά, πέρσι, επειδή ο καιρός ήταν αρκετά καλύτερος από ό,τι φέτος, από τον Μάρτι, Απρίλη, εκεί τον Απρίλη ειδικά, θυμάμαι είχαμε ξεκινήσει full δουλειά. Από τον Απρίλη μέχρι και τέλειο Οκτώβρη που είχαμε καλοκαίρι πέρσι, ο αριθμός είχε αυξηθεί. Παίζει ρόλο το ότι αυξάνονται και τα σκάφη αναψυχής σε αυτή την περίοδο? Εντάξει, να μπερδεύεσαι όσο να είναι. Εντάξει, ναι. Πιστεύω πως ναι. Δηλαδή τώρα τα χρησιμοποιούν σαν κάλυψη, να πω έτσι, φαντάζομαι ότι... Πώς το λέγανε αυτό το Ιζαμπέλ που είχαμε απέναντι που βυθίστηκε, πώς το λέγανε. Θυμάμαι τότε ήταν το ιστιοφόρο. Πανάκριβο πράγμα, το είχαν γεμίσει μέσα. Το βουλιάξαν. Εντάξει, απλά συνήθως εδώ έχουμε ελάχιστες. Μπράβο. Ελάχιστα τέτοια. Δηλαδή, εμάς εδώ συνήθως είναι φουσκωτές λέμβοι, τις κάνε. Αυτός είναι ο καθημερινός αριθμός. Δηλαδή, σκάφη έτσι αναψυχής μεγάλα είναι λίγες φορές που έχουμε εδώ.
Μόνο αυτό στη Ρόδο, ας πούμε, που το είχαμε επιλέξει. Αυτό τώρα, το φουντάρα. Ναι. Λοιπόν, γιατί ο τηλεοπτικός χρόνος δεν είναι απεριορίστος, για να ολοκληρώνουμε την εκπομπή μας. Δεν ξέρω αν θέλετε εσείς να προσθέσετε κάτι άλλο σε σχέση με αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα. Χάρη, εσύ αν έχεις προσθέσει κάτι. Εγώ θέλω να πω το εξής για να βοηθήσουμε, γιατί κάναμε μια, νομίζω, σωστή κουβέντα δείχνοντας ποιο είναι το πρόβλημα από το λιμενικό, από την αστυνομία. Θα πρέπει όμως να δούμε. Και να πω, Χάρη, να μου επιτρέψει να πω ότι επιλέξαμε να κάνουμε την κουβέντα αυτή από αυτή την πλευρά, γιατί συνήθως την κάνουμε από την άλλη πλευρά. Και καλά κάνουμε και την κάνουμε από την άλλη πλευρά. Αλλά θα πρέπει να ακούμε εξίσου και τις δύο πλευρές του προβλήματος. Γιατί το πρόβλημα, επαναλαμβάνω, σίγουρα το έχουν κατά κύριο λόγο αυτοί οι οποίοι ξεριζώνονται από τα σπίτια τους και ακολουθούν αυτές τις διαδρομές, αλλά το αντιμετωπίζουν με πολύ μεγάλη ένταση και άνθρωποι που έρχονται σε καθημερινή επαφή μαζί τους. Είναι αυτό που περιγράψαμε, ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν σε μια διαδικασία που ο ένας προσπαθεί να έρθει, μάλλον να αναχαιτήσει τον άλλον που προσπαθεί να βρει μια καλύτερη ζωή. Δεν νομίζω, αποτροπές δεν γίνεται. Όχι. Εννοώ όπως το βλέπει ο πρόσφυγας. Έτσι, δεν προσέχω, δεν γίνεται αυτό. Και δεν μπορεί να γίνει. Κάποια στιγμή γίνονταν. Εντάξει, κάποια μυαλά, σπουδαία μυαλά, είχαν αποφασίσει. Του προβλήματος είχαν. Κοίταξε, όταν ο άλλος έχει αποφασίσει να περάσει, να πάει να βρει κάπου αλλού, όπου και να τον κρύψεις θα το κάνει. Και επίσης, όταν έχει και ένα μεγάλο κύκλωμα το οποίο διακινεί τεράστια ποσά, αφορολόγητο κτλ., πάλι θα το κάνει. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι θα πρέπει να δούμε σοβαρά τώρα πλέον η Ευρώπη. Να πει ότι αυτό το θέμα δεν είναι ούτε για πολιτική, ούτε για μικροπολιτική, ούτε όμως να βάζουμε και να συμπιέζουμε εδώ πέρα ομάδες ανθρώπων και εργαζομένων καθημερινά να επομίζονται πράγματα τα οποία βρε αδερφέ, ας πούμε, δεν θα δώσουν καμιά λύση. Πρέπει λοιπόν να δούμε πώς θα αλλάξουμε τις συνθήκες, πώς θα στελεχώσουμε σωστά αυτά τα κέντρα που θα είναι τα κέντρα πρώτης κράτησης και του screening, και επίσης να δούμε πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι, τι προοπτικές υπάρχουν και τι μπορεί να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτούς. Τα άλλα όλα είναι, θα βάζουμε από την τσέπη μας όλοι μας, θα λυπόμαστε, σήμερα θα χαθούν κάποιοι, αλλά δεν θα λύνουμε το πρόβλημα. Εγώ θα ήθελα να ξαναπώ ότι το θέμα αυτό, το τεράστιο αυτό θέμα της μετανάστευσης, το μεταναστευτικό, πρέπει να τεθεί στη σωστή βάση, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να υπάρξει μέριμνα από την πολιτεία για σωστές συνθήκες εργασίας, τις δικές μας, των εργαζομένων, αλλά και τις σωστές συνθήκες διαβίωσης των ανθρώπων αυτών, γιατί πρωτίστως είναι άνθρωποι. Θέλουμε ανθρώπινο δυναμικό και υλικοτεχνικό εξοπλισμό για να βελτιώσουμε ακόμα πιο πολύ τις παρεχόμενες υπηρεσίες, για να αισθάνεται και ασφάλεια ο πολίτης και ο τουρίστας και οι άνθρωποι αυτοί να είναι εντάξει και να αισθανθούν επιτέλους άνθρωποι. Γιατί σε αυτό το μακρύ ταξίδι που κάνουν, πολλές φορές δεν το αισθάνονται αυτό. Όχι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κυρία Ψακή. Εμείς επειδή είμαστε οι πρώτοι που έρχονται σε επαφή μαζί τους και πραγματικά δεν φτάνουμε, το πρόβλημα μας είναι ότι χρειαζόμαστε άτομα, το Υπουργείο να μας στείλει κόσμο, ειδικά τους θερινούς μήνες, από τον Πειραιά, από διάφορα άλλα μέρη της Ελλάδος, Βόρειο Ελλάδος, οτιδήποτε, να στέλνει κόσμο στα νησιά, σε όλα τα νησιά, γιατί πραγματικά αιμορραγούμε από αυτό το πράγμα. Ο κόσμος είναι δίπλα μας, εγώ καθημερινά έρχεται κόσμος, είναι ευαισθητοποιημένο ο λαός εδώ στη Σάμο και προσπαθεί το καθένας, το ρούχο, ένα γάλα, ένα μπισκότο, ένα οτιδήποτε. Το ξέρουν το πρόβλημα, το βλέπουν, συνεχώς έρχονται ρούχα, πράγματα κτλ. Για να βοηθήσουν τον κόσμο. Αυτό κυρίως. Το δικό μας πρόβλημα ήταν αυτά. Τέτοιες ανάγκες έχετε περιγράψει η κυρία Ψιακή τώρα, δηλαδή σε ρούχα, τρόφιμα και αυτά για αυτούς τους ανθρώπους? Υπάρχει κόσμος που κατά κυρίως βοηθάει. Κατά κυρίως φέρνουν κουβέρτες. Δηλαδή καλό είναι αν έχει κάποιος να φέρει κάτι να το φέρει. Βέβαια, σαφέστατα. Αλλά βέβαια και αυτοί όταν θα πάνε στο κέντρο υποδοχής εκεί υπάρχει σύντηση. Υπάρχει υποδοχή τους από τις αρμόδιες υπηρεσίες με τα είδη ατομικής υγιεινής, τους παρέχονται.
σαπούνια, Και σόρουχα, πλέον, τα πάντα. Υπάρχει κονδύλιο που εισιτίζονται πλέον καθημερινά, ανά άτομο, ευγαίνει. Οπότε στο θέμα. Οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Όχι, είμαστε καλυμμένοι. Λοιπόν, τα προβλήματα δεν είναι ατελείωτα, ούτε ο τηλεοπτικός χρόνος είναι ατελείωτος. Να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ. Στέλλα Ψικακή, αντιπρόεδρος της Ένωσης Προσωπικού Λιμενικού Σώματος Χίου και Σάμπου, τον κύριο Νίκο Τσίκο από την Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Σάμπου. Ευχαριστούμε και εμείς για τη φιλοξενία. Τον συνάδελφο Χάρη Ζαβουδάκη. Και κάπου εδώ, κυρίες και κύριοι, είπαμε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής και στο ξεκίνημά της ότι προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε το πρόβλημα από μια άλλη πλευρά, από την άλλη όψη του νομίσματος. Κατά πόσο το καταφέραμε, αυτό μπορείτε να το κρίνετε μόνο εσείς. Εμείς όμως να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα και να σας ευχαριστούμε για όμορφη συνέχεια.